μεταξύ ειδικοτήτων. Όμως, όταν ο πνευμονολόγος μας δίνει μία αγωγή για ένα πρόβλημα που έχουμε στους πνεύμονές μας, συνήθως δεν μας ενημερώνει ότι υπάρχει πιθανότητα να έχουμε κάποια παρενέργεια από αυτή την αγωγή που να πειράξει την καρδιά μας ή και το αντίστροφο. Και αν από την αγωγή που έχουμε από τον πνευμονολόγο διαπιστώσουμε κάποια ενόχληση στην καρδιά, τότε μας λέει μην στενοχωριέσαι, πέρασε δίπλα, είναι ο άλλος μου συνάδελφος, είναι δική του ειδικότητα, δεν μπορώ εγώ να παρέμβω, εκείνος θα σου δώσει μια άλλη αγωγή να διορθώσουμε το πρόβλημα που προέκυψε από την πρώτη αγωγή. Και ούτω καθεξής. Όπως επίσης, συνήθως δεν ενημερωνόμαστε ότι αν έχουμε μία αγωγή για το ύπαρ, για το σηκώτη μας, ότι αυτή η αγωγή κάλλιστα μπορεί να βλάψει την όρασή μας. Δεν ενημερωνόμαστε γι' αυτό, γιατί ο κάθε γιατρός μένει στενά προσκολλημένος στα όρια της ειδικότητάς του. Μερικές φορές φοβάται εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά να μας πει κάτι που αφορά την ειδικότητα κάποιου άλλου συναδέλφου του. Γι' αυτό έχουμε αυτή τη δυσκολία. Το πρόβλημα με την κλασική ιατρική είναι ότι δεν προσεγγίζουν τον οργανισμό μας σαν μία ολότητα. Ότι το σώμα μας δεν είναι κομματάκια που λειτουργούν ανεξάρτητα, αλλά είναι συστήματα που το ένα σύστημα επηρεάζει το διπλανό του σύστημα και το επόμενο και το επόμενο. Και όταν ένα σύστημα έχει πρόβλημα, είναι βέβαιο ότι θα βλαφθεί και το επόμενο σύστημα και το μεθεπόμενο σύστημα. Έτσι λοιπόν, εμείς θέλουμε σχετικά με την υγεία μας να έχουμε έναν γιατρό, έναν θεραπευτή, ο οποίος θα μας αντιμετωπίζει σαν όλο, σαν ολότητα τα προβλήματα που έχουμε. Συνηθίσαμε λοιπόν όλα τα προηγούμενα χρόνια να επικεντρωνόμαστε στα συμπτώματα. Συμπτώματα όπως χρόνια κούραση, ένας ξαφνικός πόνος, οξύς πόνος επειδή ανεβήκαμε βιαστικά 2-3 ορόφους, κάποιοι αδένες οι οποίοι μπορεί να είναι πρισμένοι για λίγο καιρό και μας ανησυχούν, ένα κρύωμα, ένας βήχας που δεν φεύγει για πολύ καιρό, μία εποχιακή ρινίτιδα ή αλλεργία. Όταν έχουμε συμπτώματα, έχουμε μάθει να πηγαίνουμε στον γιατρό. Γνωρίζετε άτομα τα οποία αν δεν έχουν συμπτώματα πηγαίνουν στον γιατρό τους. Καλημέρα γιατρέ μου, δεν έχω τίποτα, αλλά ήρθα να με δεις. Λοιπόν, είναι τρελός. Έτσι. Είδα ότι χαμογελάτε περισσότερο. Τρελός. Ή πώς αλλιώς μπορεί να χαρακτηριστεί από κοντριακός. Ασθενής. Κατά φαντασία ασθενής από κοντριακός. Έτσι, ναι. Υποχόνδριος κτλ. Επειδή υπάρχει μια ολόκληρη νοοτροπία πίσω από αυτό. Το σωστό όμως τι είναι? Η αρχαία ελληνική ιατρική έλεγε ότι είναι καλύτερο το προλαμβάνει παρά το θεραπεύει. Και θα δείτε ότι αυτή η πληροφορία που θέλουμε να μοιραστούμε σήμερα μαζί σας στοχεύει ακριβώς σε αυτό το σημείο. Να προλαμβάνουμε και όχι να θεραπεύουμε αφού έχει προκύψει κάποιο σύμπτωμα. Όμως, επιστρέφουμε, επικεντρωνόμαστε στα συμπτώματα. Σε τι δεν επικεντρωνόμαστε? Στα αίτια που έχουν προκαλέσει τα συμπτώματα, που στη συντριπτική τους πλειοψηφία τα αίτια είναι οι ίδιοι οι μικρόβια σαν αυτούς, κάποια παράσιτα σαν αυτό ή σαν αυτό, μύκητες, έλμινθες, πουλικάκια που υπάρχουν στον οργανισμό μας, τα αγνοούμε και δεν ξέρουμε, γιατί δεν έχουμε ενημερωθεί, ότι τα συμπτώματα που έχουν εμφανιστεί σε τρομερά μεγάλο ποσοστό οφείλονται σε αυτά τα αίτια. Έτσι λοιπόν, μέχρι σήμερα ξέραμε ότι όταν έχουμε ένα σύμπτωμα, η απλή λύση είναι το χημικό φάρμακο. Και για να είμαστε έντιμοι πρέπει να πούμε ότι το χημικό φάρμακο έχει κάνει πολύ καλή δουλειά, έχει σώσει ζωές χιλιάδων ανθρώπων και συνεχίζει να σώζει ζωές χιλιάδων ανθρώπων, όμως εμείς έχουμε ένα προβληματάκι με το χημικό φάρμακο. Το προβληματάκι που αντιμετωπίζουμε είναι ότι από το πιο απλό, που είναι η παρακεταμόλη, ας πούμε, το παναντόλ, μέχρι το πιο σύνθετο, όταν διαβάζουμε το χαρτί που το συνοδεύει, έχουμε 2 σειρούλες ενδείξεις σε τι θα μας κάνει καλό και έχουμε 2 σελίδες αντενδείξεις, παρενέργειες. Αυτές οι 2 σελίδες μας προβληματίζουν και για τη δική μας υγεία και της οικογένειάς μας και των γνωστών μας. Θέλουμε λοιπόν να δούμε αν μπορούμε να βρούμε μία μέθοδο η οποία θα είναι, όπως εμείς τη χαρακτηρίζουμε, μοναδική και διαφορετική, η οποία περιλαμβάνει θεραπεία χωρίς χημικό φάρμακο. Και αν αυτή τη στιγμή σας ακούγεται ο χαρακτηρισμός ότι αυτή η θεραπεία είναι μοναδική, όπως το είδαμε λίγο προηγουμένως,
και σας φαίνεται βαρύγδουπο, αφήστε να το κρίνετε στο τέλος. Αφήστε αφού πάρετε όλη την πληροφορία να δείτε αν είμαστε υπερβολικοί στο χαρακτηρισμό ή όχι. Ελάτε λοιπόν να δούμε ποια είναι αυτή η θεραπεία. Η ιατρική μέθοδος που θεραπεύει χωρίς τη χρήση χημικού φαρμάκου λέγεται βιοσυντονισμός. Για το βιοσυντονισμό λοιπόν θα μεταφέρουμε μερικές σκέψεις που νομίζουμε ότι θα τις βρείτε και εσείς ενδιαφέρουσες όπως τις βρήκαμε και εμάς. Ο βιοσυντονισμός λοιπόν έχει μία βασική αρχή. Σκοπός του είναι να επανεδραιώσει τη στενή σχέση μεταξύ ενός υγιούς σώματος και ενός υγιούς νου. Αυτό βέβαια αμέσως τι μας θυμίζει? Αρχαίο, ελληνικό, ρητό, ιατρικό ρητό. Είναι πολύ πραγματικό. Παρόλο που το έχουμε αφήσει για πολλές δεκαετίες στην άκρη, για πολλές δεκαετίες η κλασική ιατρική έλεγε ότι ο νους ανήκει στους κληρικούς, στους θεολόγους, στους ψυχολόγους, στους ψυχιάτρους. Εμείς θα ασχοληθούμε με το σώμα και θα το θεραπεύσουμε. Δεν δούλεψε όμως έτσι. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που και η κλασική ιατρική έχει αρχίσει και αλλάζει νοοτροπία στο θέμα αυτό. Το σώμα και ο νους είναι αλληλένδετα. Πηγαίνουν μαζί. Και μάλιστα είναι πλήρως αποδεκτό πλέον ότι πρώτα ασθενεί ο νους και μετά ασθενεί το σώμα. Δεν ασθενεί το σώμα και μετά ο νους. Όλα ξεκινάνε από το νου. Όπως επίσης είναι μεγάλη αλήθεια και ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, ίσως το έχετε αντιμετωπίσει σε γνωστούς σας ή το έχετε ακούσει από ανθρώπους που μπορείτε να εμπιστευτείτε. Λέει ο γιατρός, έχεις 3 μήνες ζωή, έχεις 6 μήνες ζωή. Και λέει αυτό το άτομο, όχι, εγώ θα ζήσω. Και παρόλο που ιατρικά, βιολογικά φαίνεται ότι το σώμα πεθαίνει, αυτό το άτομο τελικά ζει. Γιατί? Γιατί το αποφάσισε ο νους. Και όταν ο νους αποφάσισε ότι θα ζήσει, το σώμα θα ακολουθήσει. Έτσι λοιπόν, ο βιοσυντονισμός έρχεται να επαναδραιώσει μια όμορφη σχέση ανάμεσα σε ένα υγιές σώμα και σε έναν υγιή νου. Και θα δείτε στη συνέχεια πώς ακριβώς το πετυχαίνει αυτό. Αυτό με μία λέξη μπορούμε να το πούμε ευεξία. Γιατί η ευεξία δεν είναι απλώς το να περνάμε καλά. Η ευεξία είναι να είμαι καλά, να νιώθω καλά και να φαίνομαι και καλά. Και θα δούμε στη συνέχεια πώς ο βιοσυντονισμός μας βοηθάει σε αυτό το επίπεδο της ευεξίας. Πάμε να δούμε λίγα πράγματα για την ιατρική μέθοδο του βιοσυντονισμού. Ποιες είναι οι ιδιότητες του βιοσυντονισμού? Καταρχάς, μια πρώτη βασική ιδιότητα είναι ότι ο βιοσυντονισμός μας προσφέρει ακρίβεια στη διάγνωση των ασθενειών. Δεν υπάρχουν γενικότητες. Στο βιοσυντονισμό δεν υπάρχουν ταμπέλες πίσω από τις οποίες να ρίχνουμε οτιδήποτε δεν μπορούμε να καταλάβουμε πλήρως ή δεν μπορούμε να βρούμε την αιτία του ή δεν μπορούμε να βρούμε τη θεραπεία του. Ένα απλό παράδειγμα. Αυτοάνωσα. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε, λέει, με αυτό. Γιατί το αυτοάνωσο ούτε μπορούμε πλήρως να εξηγήσουμε τι το προκαλεί και ο οργανισμός επιτίθεται στον οργανισμό, ούτε μπορούμε να είμαστε βέβαιοι πώς θα το θεραπεύσουμε. Οπότε ζούμε όσο ζήσουμε με αυτό. Εδώ στο βιοσυντονισμό δεν υπάρχει αυτή η ταμπέλα. Ακόμα και αυτό που χαρακτηρίζεται αυτοάνωσο, εδώ θα βρούμε το αίτιο που το έχει προκαλέσει. Ένα δεύτερο χαρακτηριστικό του βιοσυντονισμού είναι ότι δεν ασχολείται με τα συμπτώματα, αλλά θεραπεύει το αίτιο των ασθενειών. Το σύμπτωμα το ακούμε, το καταγράφουμε και το βάζουμε στην άκρη. Μας ενδιαφέρει να βρούμε το αίτιο. Τι σημαίνει αυτό? Είναι πάλι απλό παράδειγμα για να καταλαβαίνουμε από την αρχή οτιδήποτε λέμε. Έρχεται ο ασθενής και λέει στο βιοσυντονιστή γιατρό, έχω ζαχαρόδι διαβήτη. Πολύ καλά. Τι είναι αυτό? Αίτιο ή σύμπτωμα? Σύμπτωμα. Το καταγράφουμε. Γιατί το καταγράφουμε και του δίνουμε σημασία? Γιατί ο βιοσυντονισμός θα μας βοηθήσει να πάμε να βρούμε το αίτιο που προκάλεσε το ζαχαρόδι διαβήτη. Και σε πάρα πολλές περιπτώσεις το πραγματικό αίτιο βρίσκεται στη διαταραχή του σηκωτιού, του ύπατος. Το ύπαρ λοιπόν έχει διαταραχθεί και αυτό με τη σειρά του έχει πάει και έχει διαταράξει τη χολή. Η χολή με τη σειρά της πάει και διαταράσει το πάγκρεας και προκύπτει ο ζαχαρόδις διαβήτης. Εδώ λοιπόν με τον βιοσυντονισμό πάμε αυτή την αλυσίδα ανάποδα. Πάμε στο βαθύ αίτιο, πάμε να φτιάξουμε το ύπαρ, πάμε να φτιάξουμε το σηκώτη, τι το έχει διαταράξει.
Όταν αυτή η διαταραχή φτιαχτεί, τότε η επόμενη διαταραχή που είναι η χολή θα φτιαχτεί και η επόμενη διαταραχή που είναι το πάγκρεας επίσης θα φτιαχτεί. Οπότε ο ζαχαρότης διαβήτης σαν σύμπτωμα αρχίζει σταδιακά και εξαφανίζεται. Γιατί βρήκαμε το βαθύ αίτιο. Θεραπεύουμε λοιπόν το αίτιο και όχι το σύμπτωμα. Πώς λειτουργεί ο βιοσυντονισμός? Γιατί σας είπαμε από την αρχή ότι είναι θεραπεία χωρίς χημικό φάρμακο. Και εμάς η διάνοιά μας έχει μάθει να σκέφτεται ιατρικά μόνο με το χημικό φάρμακο. Πώς είναι δυνατόν να έχουμε θεραπεία χωρίς χημεία? Αυτό σημείωσα αν θέλετε. Τώρα έχουμε και θεραπεία με φυσική. Είναι δύο οι επιστήμες, η φυσική και η χημεία. Τη χημεία την έχουμε δοκιμάσει και ξέρουμε τι κάνει. Τώρα ελάτε να γνωρίσουμε μαζί τη φυσική τι κάνει για να θεραπεύσουμε τα προβλήματα που έχουμε. Καταρχάς τη λέξη βιοσυντονισμός, αν κάνουμε το πρώτο συνθετικό, το βίο, που αναφέρεται στα έμβια όντα, ανθρώπους, ζώα, η λέξη συντονισμός λίγο πολύ όλοι θυμόμαστε. Ή ξέρουμε τι μπορεί να σημαίνει συντονισμός. Αυτός είναι ο ορισμός που θα βρείτε στα βιβλία φυσικής, αλλά πάμε εμείς να το κάνουμε λίγο πιο απλό. Συντονισμός είναι όταν αναγκάζω ένα υλικό να ταλαντωθεί, στέλνοντάς του τη δική του συχνότητα. Και μάλιστα αυτή η ταλάντωση μπορεί να είναι τόσο μεγάλη, ώστε να επέμβω στη δομή του υλικού και αυτό το υλικό να σπάσει. Τι σημαίνει αυτό? Ένα απλό παράδειγμα πάλι. Ένα ποτήρι, κρυστάλλινο γυάλινο. Θυμάστε την κάλαση? Σε ορισμένες νότες που έπιανε έσπαζε το κρυστάλλινο ποτήρι. Γιατί οι νότες που έπιανε, οι ταλαντώσεις που εξέπαιρνε, οι συχνότητες αν θέλετε, ήταν οι συχνότητες αυτού του υλικού, του κρυστάλλου. Το ποτήρι ταλαντωνόταν μέχρι το σημείο που έσπαζε από την υπερβολική ταλάντωση, αποκόπωση του υλικού δηλαδή. Αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα συντονισμού και ελάτε να το δείτε εδώ. Σε ένα απλό βίντεο εδώ στέλνουμε τις συχνότητες του γυαλιού. Και κοιτάξτε το γυαλί πώς συμπεριφέρεται σε έναν πλαστικό. Αλλά από αυτή την ταλάντωση, επειδή γίνεται όλο και μεγαλύτερη, μόλις το υλικό, μόλις επέλθει κόπωση, τότε η δομή του υλικού, έχουμε επέμβει στη δομή του υλικού και το έχουμε καταστρέψει. Αυτό είναι ο συντονισμός. Είναι κατανοητό με αυτό το απλό παράδειγμα? Κρατήστε το σας παρακαλώ αυτό το απλό παράδειγμα του γυαλιού, γιατί θα μας χρησιμεύσει σε ό,τι πούμε στη συνέχεια. Πάμε τώρα στο σώμα μας. Στο σώμα μας, τα κύτταρά μας εκπέμπουν ταλαντώσεις, εκπέμπουν συχνότητες. Και εδώ επιτρέψτε μου μια παρένθεση, να θυμίσουμε ότι όλα τα υλικά στο γνωστό σύμπαν, όλα τα υλικά εκπέμπουν ταλαντώσεις, εκπέμπουν συχνότητες. Αυτές οι ταλαντώσεις ή οι συχνότητες είναι καταγεγραμμένες από την επιστήμη εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Όλα τα υλικά, τα πάντα. Έτσι λοιπόν και τα κύτταρα του σώματός μας επίσης εκπέμπουν συχνότητες ή ταλαντώσεις. Και χάρη σε αυτές τις συχνότητες μπορούν και επικοινωνούν μεταξύ τους. Και αυτό είναι εκπληκτικό γιατί μπορούν και αποτελούν μέρος ενός συνόλου. Δεν κάνει το κάθε κύτταρο ό,τι θεωρεί εκείνο ότι πρέπει να κάνει, αλλά συνεργάζεται. Και γι' αυτό έχουμε και την ολοκληρωμένη φυσική λειτουργία του σώματός μας. Όμως, συχνότητες, ταλαντώσεις, εκπέμπουν και τα μικρόβια, τα παράσιτα, οι μύκητες, τα σκουλικάκια, οι έλμυνθες. Και αυτά επίσης, επειδή είναι ενέργεια, είναι ύλη, εκπέμπουν ταλαντώσεις. Και όταν ένας τέτοιος παρήσακτος, ένα μικρόβιο, ένα παράσιτο, ένα σκουλικάκι μπει μέσα στον οργανισμό μας, οι ταλαντώσεις του πάνε και αναμειγνύονται ανάμεσα στις συχνότητες με τις οποίες επικοινωνούν τα υγιή μας κύτταρα, τις αποσυντονίζουν, δημιουργούν παράσιτα στην επικοινωνία, χαλάνε τη σωστή επικοινωνία των κυττάρων μας και εκεί τα υγιή μας κύτταρα αρχίζουν και διαταράσσονται. Εκεί ξεκινάει αυτό που εμείς ονομάζουμε ασθένεια. Η διαταραχή στην επικοινωνία των κυττάρων είναι αυτό που εμείς ονομάζουμε ασθένεια. Όταν λοιπόν εμποδίσουμε με κάποιο τρόπο την υγιή επικοινωνία των κυττάρων μας, τότε αρχίζει να έχουμε συμπτώματα όπως φυσική εξάντληση, χρόνια κούραση και προβλήματα στα όργανα του σώματός μας. Ποια είναι η λύση? Η λογική τι μας λέει? Ο παρήσακτος που μπήκε στο σώμα μας και αποσυντώνησε τα κύτταρά μας και δημιούργησε την ασθένεια να φύγει από το σώμα μας. Δεν είναι μέρος του οργανισμού μας. Είναι παρήσακτος. Και πώς το πετυχαίναμε αυτό? Μέχρι σήμερα το πετυχαίναμε με το χημικό φάρμακο. Και επαναλαμβάνουμε ότι το χημικό φάρμακο έχει σώσει ζωές,
συνεχίζει να σώζει ζωές, αλλά εμείς έχουμε ένα πρόβλημα με το χημικό φάρμακο. Δεν μπορούμε να αποδεχθούμε τις τρομερές παρενέργειες που έχει, μας φτιάχνει ένα πράγμα και μας χαλάει 2, 3, 4, 5 στον οργανισμό μας. Όμως το ίδιο πράγμα, το ίδιο αποτέλεσμα μάλλον, δηλαδή να εξαφανίσουμε τον παρήσακτο από τον οργανισμό μας, που είναι η αιτία της ασθένειάς μας, μπορούμε να το πετύχουμε όχι με το χημικό φάρμακο, αλλά χρησιμοποιώντας συχνότητες, ταλαντώσεις του βιοσυντονισμού. Και θα εξηγήσουμε αμέσως πώς μπορεί να συμβεί αυτό, αλλά το αποτέλεσμα να είναι το ίδιο, να φύγει από τη μέση ο παρήσακτος και από εκεί και μετά τα κύτταρά μας να αρχίσουν και πάλι να επικοινωνούν με υγιή τρόπο, όπως επικοινωνούσαν προηγουμένως. Όμως, επειδή στην καθημερινότητά μας οι πηγές από τις οποίες προσλαμβάνουμε παράσιτα, μικρόβια, μύκητες, σκουλικάκια κτλ. Είναι πάρα πολλές, από την αθώα πηγή του χωριού μας, που τώρα δεν πρέπει με ευκολία να πίνουμε νερό όταν πηγαίνουμε στο χωριό μας. Καλύτερα να μην πίνουμε πλέον. Από την επικοινωνία μας με τους ανθρώπους, από τα αγαπημένα μας ζωάκια, από τα ταξίδια που κάνουμε, από όχι καλά πλημμένα φρούτα λαχανικά, κρεατικά που δεν έχουν ψηθεί πολύ καλά, ομά θαλασσινά και άλλες τόσες πηγές, εκτός από αυτές που σας δείχνω εδώ, που είναι πηγές από τις οποίες προσλαμβάνουμε μικρόβια, παράσιτα κτλ., έχουμε ένα καθημερινό, υπαρκτό, πραγματικό και σοβαρό πρόβλημα. Ότι έχουμε καθημερινά να προστατεύουμε τον οργανισμό μας από όλους αυτούς τους παρήσακτους. Και το θέμα είναι πώς ο βιοσυντονισμός μπορεί να μας βοηθήσει να το κάνουμε αυτό. Σας δείχνω εδώ τη φωτογραφία ενός παράσιτου που λέγεται λάμπλια. Η λάμπλια είναι ένα πανέμορφο ζωάκι, όπως βλέπετε εδώ. Μάλιστα το κάτω μέρος του είναι σαν βεντούζα, πάει και βεντουζιάζει στο έντερο και με αυτά τα προκαμάκια αρχίζει και σκάβει για να τραφεί, αλλά εκεί που σκάβει γίνεται τι? Φλεγμονές. Και αρχίζει πρόβλημα. Η λάμπλια λοιπόν, που η στατιστική λέει ότι το 90% του πληθυσμού το έχουμε και δεν το ξέρουμε, που έχει τρομερές παρενέργειες από το νευρικό σύστημα μέχρι τα περισσότερα συστήματα του οργανισμού μας, βλέπετε ότι έχει ένα περίβλημα. Δεν είναι υγρό, να μην έχει όριο, έχει περίβλημα συγκεκριμένο. Και στην άλλη μεγένθηση, τη μικρότερη μεγένθηση, βλέπετε ότι έχει περίβλημα. Αυτό το περίβλημα υπόκειται στους νόμους της φυσικής που είπαμε προηγουμένως, ότι εκπέμπει ταλαντώσεις, εκπέμπει συχνότητα, είναι ύλη. Και μάλιστα, το συγκεκριμένο παράσιτο εκπέμπει συγκεκριμένη ταλάντωση, συγκεκριμένη συχνότητα, είναι και καταγεγραμμένη. Όταν λοιπόν με μια ηλεκτρονική συσκευή βλέπουμε ότι μέσα από το σώμα μας εκπέμπεται αυτή η συχνότητα, ξέρουμε ότι στο σώμα μας υπάρχει λάμπλια. Δεν μπορεί να μπερδέψουμε τη συχνότητα με τη συχνότητα ενός άλλου μικροοργανισμού. Ας πούμε του ιού της γρίπης. Να, ο ιός της γρίπης έχει άλλη μορφή, αλλά έχει και αυτός περίβλημα. Και το δικό του περίβλημα εκπέμπει μια συχνότητα, αλλά είναι διαφορετική από το της λάμπλια. Ο κάθε μικροοργανισμός, το κάθε υλικό έχει τη δική του συχνότητα. Γι' αυτό και ονομάζεται ιδιοσυχνότητα. Είναι πολύ συγκεκριμένη. Και δεν υπάρχει περίπτωση να μπερδευτεί η συχνότητα. Όπως όταν πάμε στο σούπερ μάρκετ και περνάμε από το ταμείο εκεί στο σκανάρισμα που γίνεται τα προϊόντα και διαβάζει η συσκευή αυτή το barcode, αν έχουμε πάρει μακαρόνια νούμερο 10, υπάρχει περίπτωση να μας βγάλει ότι είναι νούμερο 6. Δεν κάνει λάθος. Αυτό το προϊόν που πήραμε, αυτό μας δείχνει. Έτσι και εδώ. Όταν μια ηλεκτρονική συσκευή, η οποία έχει τη δυνατότητα να διαβάζει τις συχνότητες που εκπέμπονται από τα υλικά, διαπιστώσει τη συχνότητα τη συγκεκριμένη, ξέρουμε ότι έχουμε τον ιό της γρίπης. Όταν διαβάσει την προηγούμενη, ξέρουμε ότι έχουμε λάμπλιο. Όταν διαβάσει μια τρίτη, ξέρουμε ότι έχουμε τη συγκεκριμένη έλμυνθα με το ονοματεπώνυμό της μέσα στον οργανισμό μας. Κατανοητό νομίζω αυτό. Το σπουδαίο ερώτημα που πρέπει τώρα να απαντήσουμε είναι, αφού ξέρουμε τη συχνότητα που εκπέμπει το περίβλημα και του ιού της γρίπης και της λάμπλια κτλ., μπορούμε άραγε να κάνουμε το ίδιο που κάναμε με το ποτήρι το γυάλινο? Δηλαδή με μια ηλεκτρονική συσκευή να στείλουμε πίσω τη συχνότητα του ιού της γρίπης ή τη συχνότητα της λάμπλια και το περίβλημα αυτών των ιών των μικροβίων να ταλαντωθεί όπως το γυάλινο ποτήρι μέχρι που σαν υλικό από κόπωση να σπάσει? Η απάντηση είναι ναι. Αυτό κάνει ο βιοσυντονισμός. Και ελάτε να το δούμε
σε ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο, πάλι από το εργαστήριο. Εδώ έχουμε λάμπλια. Από εδώ και πέρα θα την αναγνωρίζετε εύκολα, τη μάθαμε τη λάμπλια. Έτσι, βλέπετε είναι συγκεντρωμένη μέχρι τη στιγμή που στείλαμε τη συχνότητα και ενοχλήθηκε. Εμείς τώρα έχουμε στείλει εδώ με τις συσκευές βιοσυντονισμού τη δική της συχνότητα. Αλλά ελαφρά ενισχυμένη, λίγο πιο δυνατή, για να δημιουργήσουμε μεγαλύτερη ταλάντωση από όσο μπορεί να αντέξει. Αρχίστε να παρατηρείτε, αρχίζοντας από εδώ επάνω και στη συνέχεια, παρατηρήστε πως το κέλυφος αυτού του παράσιτου, λόγω της ταλάντωσης που αναγκάζουμε να έχει το περίβλημά του, σπάζει. Και από τη στιγμή που το περίβλημα σπάσει, σημαίνει ότι θανατώθηκε αυτό το παράσιτο. Αυτό είναι σε πραγματικό χρόνο. Όση ώρα μιλάμε και εσείς χρονομετράτε τα δευτερόλεπτα, αυτός ο συγκεκριμένος πληθυσμός αυτού του παράσιτου θα εξοντωθεί όλους. Στέλνοντάς του όχι χημικό φάρμακο, αλλά στέλνοντάς του συχνότητες, τις δικές του συχνότητες. Ενισχυμένες. Ελαφρά ενισχυμένες. Για να έχουμε ταλάντωση λίγο περισσότερη από αυτή που μπορεί να αντέξει το υλικό, όπως ακριβώς κάναμε και στο ποτήρι. Κάνατε που την κοπάνησαν στο πλάι που πήρε. Θα δείτε τώρα, κοιτάξτε. Το σπουδαίο είναι. Να το βλέπετε, πάει να ξεφύγει. Πού να ξεφύγει? Εδώ είναι συχνότητες, πιάνουν όλο το έδος του σώματός μας. Δεν υπάρχει περίπτωση να κρυφτεί από συχνότητα. Ελάτε τώρα να τη δούμε λίγο πιο μεγεθυμένη, έτσι να το απολαύσουμε. Μην φαντάζεστε ότι είναι στο δικό σας σώμα, σε αλλού σώμα είναι. Αδρανοποιήθηκε, έχασε την ενεργητικότητά της και δείτε τώρα στο επάνω μέρος το κέλυφος πώς σπάζει. Ακριβώς όπως στο προηγούμενο βίντεο σπάσαμε το γυάλινο ποτήρι. Έτσι και εδώ με τον ίδιο τρόπο, με την ταλάντωση αυτή που αναγκάζουμε αυτό το υλικό, το κέλυφος δηλαδή της λάμπλια, το κέλυφος σπάζει. Και τα κομμάτια που τι είναι αυτό που μένει? Τοξίνες. Τοξίνες. Αλλά θα πούμε λίγο αμέσως μετά τι γίνεται με τις τοξίνες. Μην ανησυχείτε, είναι όλα λυμμένα. Στο τέλος της πληροφορίας που θα σας δώσουμε θα δείτε ότι τα περισσότερα θέματά σας είναι λυμμένα και στο τέλος θα έχουμε αρκετό χρόνο να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σας. Έτσι λοιπόν με έναν απλό τρόπο προσπαθήσαμε να σας μεταφέρουμε τον μηχανισμό με τον οποίο όχι η χημεία αλλά η φυσική θεραπεύει τις ασθένειες που έχουμε. Γιατί με τις ταλαντώσεις, με τις συχνότητες μπορούμε να επέμβουμε και να καθαρίσουμε τον οργανισμό μας χωρίς χημικές παρενέργειες, μικρόβια, παράσιτα, μύκητες, σκουλικάκια έλμυνθες και πρωτόζωα κτλ. Τα πάντα. Μπορούμε να τα καθαρίσουμε, να τα φωνεύσουμε, αν προτιμάτε αυτή τη λέξη, χωρίς παρενέργειες. Αυτός είναι ο βιοσυντονισμός. Το ένα σκέλος του βιοσυντονισμού είναι αυτό, η καταστροφή όλων των παρασίτων. Το δεύτερο σκέλος του βιοσυντονισμού είναι η χρήση πάλι των ταλαντώσεων, αλλά τώρα όχι με καταστροφικό αποτέλεσμα για τα παράσιτα, αλλά με ένα σύστημα ανοικοδόμησης των οργάνων μας, που μέχρι σήμερα που αποφασίσαμε να καθαρίσουμε όλα τα παράσιτα, είχαν υποστεί κάποια φθορά. Θα το πούμε αμέσως συνέχεια με περισσότερες λεπτομέρειες. Πάμε τώρα να δούμε η Data Alice που μας προσκάλεσε εδώ απόψε, ποια είναι και γιατί να αγαπανίσουμε χρόνο να ακούσουμε για τις συσκευές της Data Alice. Καταρχάς να πούμε ότι η Data Alice είναι μια πρωτοπόρος ρωσική εταιρεία, η οποία επεκτείνεται σε Ευρώπη και Αμερική αυτή τη στιγμή. Εδώ βλέπετε τη φωτογραφία του ιδρυτή, του ακαδημαϊκού μας, του κ. Καναπιό, ο οποίος από το 1992 έχει ξεκινήσει, σχεδιάζει και κατασκευάζει ιατρικές συσκευές. Εδώ θα κάνουμε μια παρένθεση. Γιατί ασχολούμαστε απόψε με μια ρωσική εταιρεία και όχι με μια γερμανική, με μια γαλλική, με μια αμερικανική, έτσι. Να πούμε κάτι για όσους δεν έχει τύχει να το ερευνήσουν λιγάκι, ότι ο βιοσυντονισμός για τον οποίο μιλάμε σήμερα, το 2014, είναι μια ιατρική μέθοδος θεραπείας, διάγνωσης και θεραπείας πολύ παλιά. Ο επιστήμονας ο οποίος την ανακάλυψε λεγόταν Ράιφ, με φύ στο τέλος. Αμερικανός, ήταν ο επιστήμονας ο οποίος πρώτος κατασκεύασε, ο επιστήμονας που κατασκεύασε το πρώτο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Πρώτη φορά οι επιστήμονες ήταν μικρόβια, παράστα κτλ. Μεγενθυμένα 60.000 φορές και μπορούσαν να τα μελετήσουν με προσοχή.
Αυτός λοιπόν επιστήμονας ο Ράιφ, επειδή είχε τα μικρόβια εκεί και τα παρατηρούσε, φυσικά διαπίστωσε ότι εκπέμπουν ταλαντώσεις, το κάθε μικρόβιο, το κάθε παράσιτο διαφορετική συχνότητα, την κατέγραψε, πολύ κουπιαστική δουλειά, αλλά κατέγραψε όλες τις συχνότητες και μετά είχε κατασκευάσει μια συσκευή που ήταν σαν δίφυλη του λάπα, η οποία έστελνε στο μικρόβιο που εκείνη την ώρα είχε στο μικροσκόπιό του τη δική του συχνότητα που είχε καταγράψει προηγουμένως, ελαφρά ενισχυμένη. Και σε δευτερόλεπτα παρατηρούσε ότι το μικρόβιο έσπαζε το περίπλημά του και θανατωνόταν. Και έβγαζε αυτό, έβαζε ένα σκουλικάκι. Ξανά στέλνε τις συχνότητες από αυτό το σκουλικάκι, έβλεπε ότι έσπαζε το περίπλημά του, θανατωνόταν. Το έβγαζε, έβαζε έναν μύκητα. Έστελνε τις συχνότητες του μύκητα, έβλεπε σε δευτερόλεπτα το περίπλημα έσπαζε, θανατωνόταν. Αυτή την ανακάλυψή του λοιπόν την χρησιμοποίησε πολύ επικοδομητικά και το 1934 ανακοίνωσε επίσημα ότι θεράπευσε τον καρκίνο. Είχε δίπλα του 15 καρκινοπαθείς με όλο το ιστορικό τους πλήρως θεραπευμένους και καμιά 200 στο ακροατήριο επίσης πλήρως θεραπευμένους. Τον χειροκρότησαν. Του είπαν μπράβο, έλα μαζί να δούμε λίγο παρακάτω πώς αυτό θα το επεκτείνουμε για το καλό του κοσμάκι. Υπάρχει μία λέξη στην Αμερική που μέχρι σήμερα είναι θαυματουργική. Conspiracy, συνωμοσία. Τον κατηγόρησαν λοιπόν για συνωμοσία, ότι θέλει να ρίξει την κυβέρνηση, θέλει να ρίξει την οικονομία της χώρας. Μπήκε φυλακή ο άνθρωπος. Η τρομερή του ανακάλυψη του βιοσυντονισμού έμεινε στο περιθώριο. Πέθανε πάνω από 80 ετών, σχεδόν από ασιτεία. Ένας τέτοιος άνθρωπος, ένας τέτοιος επιστήμονας. Όμως, το 1935, αυτή την τρομερή του ανακάλυψη, η οποία έσβησε στην Αμερική λόγω της υπερδύναμης των φαρμακοβιομηχανιών, αυτή την ανακάλυψη την πήραν οι Ρώσοι. Την εφάρμοσαν στο στρατό, την εφάρμοσαν στο διαστημικό τους πρόγραμμα, γιατί είπανε οι ηθήνοντες στους ερευνητές, εκεί που θα φτιάξουμε βάσεις στο διάστημα, εμείς αντίθεση με τους Αμερικανούς δεν πάμε και ερχόμαστε, θέλουμε οι κοσμοναύτες να μένουν 2, 3, 5, 10 χρόνια. Εκεί λοιπόν δεν μπορούμε ούτε γιατρούς να τους στέλνουμε, ούτε τσάντες με φάρμακα. Βρείτε λοιπόν μία μικρή συσκευή, η οποία να μπορεί να κάνει και διάγνωση και θεραπεία, και φυσικά τη φτιάξαμε. Έτσι λοιπόν, αφού εφαρμόστηκε ο βιοσυντονισμός σε στρατιωτικό επίπεδο, σε διαστημικό επίπεδο, στο διαστημικό πρόγραμμα εννοώ, οι Ρώσοι εδώ και 20-22 χρόνια το βιοσυντονισμό τον έχουν βγάλει στα δημόσια κρατικά νοσοκομεία. Ένας Ρώσος που μπαίνει σε ένα νοσοκομείο για περίθαλψη, πρώτα θα κάνει διάγνωση με τον βιοσυντονισμό και με τα αποτελέσματα στο χέρι θα πάει στο γενικό γιατρό, παθολόγο ή οτιδήποτε είναι. Ο παθολόγος θα κοιτάξει τα αποτελέσματα πολύ προσεκτικά και μετά θα τον κατευθύνει σε ποια ειδικότητα πρέπει να πάει. Έτσι λοιπόν, για αυτό το λόγο μιλάμε σήμερα για μια ρωσική εταιρεία. Επειδή στη Ρωσία ο βιοσυντονισμός έχει βρει τεράστια εξάπλωση και πραγματική και τεράστια εφαρμογή στο λαό. Η Data Ellis λοιπόν είχε ένα εξαιρετικό προνόμιο. Ο κύριος Καναπλιό και η κυρία Καναπλιόβα, η αδελφή του, στις 10 Απριλίου του 1998, επειδή προσκόμισαν στο Υπουργείο Υγείας της Ρωσίας έναν ικανοποιητικό αριθμό από κλινικά αποτελέσματα ότι οι συσκευές βιοσυντονισμού που εκείνοι είχαν κατασκευάσει έκαναν σωστή διάγνωση και έκαναν και σωστή θεραπεία, πήραν μία ειδική άδεια και έβαλαν τις δικές τους συσκευές Data Ellis σε δημόσια κρατικά νοσοκομεία, καμιά 25 στην αρχή. Σήμερα είναι πάνω από 140 σε όλη τη Ρωσία. Και έτσι, σήμερα έχουμε μετά από μία 20ετία και λίγο παραπάνω, κλινικά αποτελέσματα από δημόσια κρατικά νοσοκομεία της Ρωσίας. Με αποτελέσματα πάνω σε χιλιάδες κόσμο, όχι από έναν ιδιώτη ερευνητή, από πολλά διαφορετικά δημόσια κρατικά νοσοκομεία, στα οποία προείστανται διαφορετικοί ακαδημαϊκοί γιατροί και οι οποίοι μας έχουν καταθέσει όλα τα αποτελέσματά τους, και έτσι σήμερα μπορούμε με παρησία να μιλάμε για τον διασυντονισμό και να λέμε ότι πρώτον είναι η ιατρική μέθοδος και δεύτερον ότι δουλεύει. Ότι κάνει σωστή διάγνωση και κυρίως σωστή θεραπεία χωρίς τη χρήση χημικού φαρμάκου.
Όμως, επειδή μπορεί να διερωτάστε, όπως διερωτήθηκα και εγώ όταν άκουγα αυτή την πληροφορία για πρώτη φορά, ότι επειδή μιλάμε για συσκευές και συσκευές οι οποίες εκπέμπουν κάποιες συχνότητες, κάποιες θαλαντώσεις, μήπως αυτές οι συσκευές του βιοσυντονισμού κάνουν καλό κάπου και κάνουν κακό κάπου αλλού, κάτι που κάνει και το χημικό φάρμακο? Έλατε να μοιραστούμε μαζί μια πολύτιμη πληροφορία για να λήξει αυτό το θέμα, το μυαλό μας ανοιχτά να ακούσει την επόμενη πληροφορία. Τα κινητά μας που δεν τα αποχωριζόμαστε, ακόμα και όταν κοιμόμαστε, το κλείνετε εσείς όταν κοιμάστε ή το βάζετε δίπλα στο κομμωδίνο? Εγώ το βάζω στο κομμωδίνο. Έτσι, δεν το κλείνω. Τα κινητά μας λοιπόν εκπέμπουν στα 900 MHz, τα smartphones, επειδή είναι πιο έξυπνα από τα παλιά, εκπέμπουν στα 1800 και στα 1900 MHz και τις προάλλες ένας πολύ καλός κύριος που ήταν στην παρέα μας ενημέρωσε ότι η τελευταία τεχνολογία είναι 1900. 2.200 δεν έχουν έρθει ακόμα. Είναι 2.200 η επόμενη γενιά, έτσι. Να, ο καλός κύριος, δεν σε θυμόμουν. Σήμερα που μιλάμε, δεν ήμουν εγώ. 900 MHz είναι η Vodafone και η STET και ο Cosmote 1800. Έτσι. Και άλλα δίκτυα είναι στα 1900. Λοιπόν, και κάθονται όλοι επάνω μας. Θα το ρεγγίνουμε όλοι μαζί αυτό. Θα το ρεγγίνουμε όλοι μαζί μετά. Για την κακή πληροφορία που μας όχι. Vodafone, δεν είναι Vodafone, είναι Vodafone. Όταν λοιπόν τα κινητά μας εκπέμπουν στα 1800-1900 MHz, αυτή η συσκευή βιοσυντονισμού εκπέμπει το μέγιστο 0,1 MHz. 0,1 με 1900, καταλαβαίνετε την τεράστια διαφορά. Όμως να πούμε και τι σημαίνει 0,1 MHz. Γιατί μπορεί να είναι μικρό και να κάνει επίσης ζημιά. Το 0,1 MHz, οι συχνότητες που εκπέμπουν οι συσκευές βιοσυντονισμού, είναι πιο χαμηλά από τις συχνότητες του ραδιοφώνου. Έχετε ακούσει στα προηγούμενα χρόνια κάποιον να αρρώστησε επειδή κρατάει όλη μέρα ένα τραντζιστοράκι και ακούει ποδόσφαιρο, μουσική, ειδήσεις κτλ. Ποτέ. Γιατί οι συχνότητες του ραδιοφώνου είναι μη ιονίζουσες και είναι πολύ χαμηλά. Της τηλεόρασης είναι διαφορετικές. Λένε τα παιδιά στα 3-5 μέτρα. Έτσι. Γιατί ξέρουμε ότι εκεί υπάρχει ραδιενέργεια. Στο ραδιόφωνο, οι συχνότητες του ραδιοφώνου όμως είναι χωρίς παρενέργεια για τον ανθρώπινο οργανισμό. Το 0,1 και οι συχνότητες που εκπέμπουν οι συσκευές βιοσυντονισμού είναι πιο χαμηλά και από του ραδιοφώνου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι τόσο ακίνδυνες που δεν πρέπει να επιτρέψουμε να νιώθει ο εγκέφαλός μας ότι αυτές οι συχνότητες μπορούν να δημιουργήσουν οποιαδήποτε παρενέργεια. Το λύσαμε και αυτό λοιπόν. Πάμε παρακάτω. Να δούμε ποιες είναι οι συσκευές βιοσυντονισμού που μπορούν να μας προσφέρουν την καλή υγεία, την ευεξία που είπαμε προηγουμένως. Καταρχάς, υπάρχουν οι συσκευές οι οποίες προσφέρουν, απευθύνονται στους γιατρούς και στους θεραπευτές επίσης, και οι οποίες προσφέρουν διάγνωση και θεραπεία επίσης. Σημειώστε ή κρατήστε αυτή την πληροφορία, ότι η εξέταση της διάγνωσης που γίνεται με την συσκευή βιοσυντονισμού, η οποία έχει το μέγεθος ενός λάπτοπ, γίνεται χωρίς τη λήψη αίματος, χωρίς ακτινογραφίες, χωρίς υπέρηχους. Καθόμαστε απέναντι από τον γιατρό μας ή τον θεραπευτή μας, κρατάμε δύο μεταλλικούς ακροδέκτες. Η ηλεκτρονική αυτή συσκευή από τον έναν ακροδέκτη στέλνει ένα σήμα στο σώμα και από τον άλλο ακροδέκτη παίρνει την απάντηση του σώματος. Τόσο απλά. Δεν θα πονέσετε καθόλου, σας βεβαιώνουμε. Και μέσα σε 10, 15, 20 λεπτά έχουμε κάνει μία χαρτογράφηση του οργανισμού μας από την κορυφή μέχρι τα νύχια, όργανο προς όργανο, σύστημα προς σύστημα. Και εδώ είναι το δεύτερο σημείο που θέλω να κρατήσετε από τη διάγνωση του βιοσυντονισμού. Ότι η ακρίβεια και η αξιοπιστία της διάγνωσης ανέρχεται στο 95%. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Είναι σημαντικό αν θυμηθούμε ότι σύμφωνα με την ιατρική στατιστική, η κλασική ιατρική έχει ακρίβεια στη διάγνωση από 50 έως 65%. Το υπόλοιπο ποσοστό είναι το ανθρώπινο λάθος. Εδώ δεν επιστρέφεται ανθρώπινο λάθος. Εδώ είναι μία συσκευή η οποία λειτουργεί με τους νόμους της φυσικής που περιγράψαμε προηγουμένως. Στέλνοντας πληροφορία και παίρνοντας πληροφορία,
αναγνωρίζει όλες τις συχνότητες που εκπέμπονται μέσα από τον οργανισμό μας. Και αυτές που είναι των οργάνων, σηκώτη, νεφρά, πάγκρεας κτλ. Αλλά και τις συχνότητες των παρασίτων, μικρόβια, νίκητες, σκουλικάκια, τις αναγνωρίζει, τις διαβάζει όλες και μας τις δίνει κατόπιν εκτυπωμένες. Αυτή είναι η λειτουργία της φυσικής. Οπότε, ούτε λάθος κάνει, ούτε μπορεί να επισέλθει υποκειμενικός παράγοντας του διαγνώστη, του γιατρού, του θεραπευτή, γιατί εδώ είναι η ηλεκτρονική συσκευή που διαβάζει συχνότητες. Ό,τι συχνότητα εκπέμπεται από τον οργανισμό μας θα τις διαβάσει όλες. Εκατομμύρια. Όλες θα τις διαβάσει. Έτσι λοιπόν, 95% ακρίβεια στη διάγνωση. Και φυσικά το σημαντικό είναι ότι έχουμε πάνω από 140 δημόσια κρατικά νοσοκομεία που έχουμε μια πληθώρα από κλινικά αποτελέσματα που, επαναλαμβάνω, μας πιστοποιούν ότι είναι η ιατρική μέθοδος και ότι θεραπεύει. Όμως εδώ να διευκρινίσουμε κάτι. Ο βιοσυντονισμός δεν έρχεται να αντικαταστήσει τους κλασικούς γιατρούς μας. Ο βιοσυντονισμός δεν έρχεται να πει στον κλασικό γιατρό μας «Δεν σε χρειάζομαι, θα δώσω τις λύσεις μόνος μου». Όχι, μην σας περάσει αυτή η σκέψη. Οι κλασικοί γιατροί μας είναι πολύτιμοι. Όπως έσωζαν ζωές μέχρι σήμερα, συνεχίζουν να σώζουν ζωές και σήμερα και αύριο. Ο βιοσυντονισμός όμως έρχεται να αποδειχθεί ένας πολύτιμος βοηθός για όλους τους κλασικούς γιατρούς. Γιατί ο κλασικός γιατρός έχει την εκπαίδευσή του, έχει την εμπειρία του και όταν έχει και δίπλα του έναν τέτοιο βοηθό, το βιοσυντονισμό, που θα του βγάλει αμέσως μία διάγνωση των προβλημάτων, των θεμάτων που έχουμε με ακρίβεια 95%, τότε ο γιατρός μας ή ο θεραπευτής μας έχει τη δυνατότητα να μας προσφέρει μία θεραπεία, μία αγωγή, όποια και αν είναι αυτή, αφού έχουμε εμείς συμφωνήσει, που θα είναι πολύ πολύ κοντά στο τέλειο για την περίπτωσή μας. Ο βιοσυντονισμός λοιπόν είναι βοηθός για κάθε γιατρό. Και αυτές οι συσκευές που απευθύνονται στους γιατρούς και θεραπευτές, εκτός από τη διάγνωση μπορούν να κάνουν και θεραπεία με ηλεκτροβελονισμό, με ηλεκτρομαγνητική θεραπεία, με κβαντική και φυσικά με βιοσυντονισμό και να κάνουν και συνδυασμό αυτών των μεθόδων. Δεν θα πούμε περισσότερα εδώ, επειδή εδώ είναι οι συσκευές που απευθύνονται στους γιατρούς. Ελάτε να δούμε ποιο είναι το κομμάτι του βιοσυντονισμού που αφορά εμάς, τους καθημερινούς ανθρώπους. Αυτό το κομμάτι είναι το κομμάτι της θεραπείας. Αφού έχουμε διαπιστώσει ποια είναι τα θεματάκια μας, ποια είναι τα προβλήματά μας, ποια είναι τα αίτια που έχουν προκαλέσει τα συμπτώματά μας, πώς θα θεραπευτούμε. Εδώ έχει κάνει την επανάσταση η εταιρεία Data Elis και καθόμαστε και ασχολούμαστε απόψε με τα προϊόντα της Data Elis. Η Data Elis έχει φέρει στο ευρύ κοινό για μοναδική φορά απλές, μικρές, φορητές συσκευές και κυρίως ασύρματες που ο καθένας μας μπορεί να τις έχει μαζί του, να τις έχει κοντά του και να θεραπεύεται χωρίς να αλλάξει η καθημερινότητά μας. Εγώ είχα μια τέτοια συσκευή αυτού του μεγέθους εδώ και 10 χρόνια από μια εκλεκτή ερευνήτρια στο θέμα βιοσυντονισμού, μια Γερμανίδα, τη Dr. Clark, η οποία είχε αφιερώσει τη ζωή της μέχρι που πέθανε στο βιοσυντονισμό. Και αυτή η συσκευούλα που είχα, έτσι σε αυτό το μέγεθος, έκανε εκπληκτική δουλειά. Είχε όμως ένα προβληματάκι. Είχε 2 καλωδιάκια με 2 ακροδέκτες. Και για να τη χρησιμοποιήσω έπρεπε να γυρίσω στο σπίτι, γιατί πού να την κουβαλάω με τα καλωδιάκια στη δουλειά ή όπου ήμουνα. Να την βάλω σε εφαρμογή, να κρατήσω τους ακροδέκτες 7 λεπτά, 20 λεπτά να τους αφήσω. 7 λεπτά να κρατήσω, 20 να αφήσω. 7 να κρατήσω, 20 να αφήσω, μία μισή ώρα αυτό το πρόγραμμα. Καταλαβαίνετε ότι το έκανα μόνο 4 βραδιές. Την Πέμπτη δεν το έκανα. Ενώ έκανε δουλειά. Είχε αποτελέσματα. Δεν ήταν πρακτική. Έρχεται λοιπόν η Data Elis και τι επανάσταση φέρνει. Δημιουργεί συσκευές βιοσυντονισμού οι οποίες είναι ασύρματες. Και μην κοιτάξετε που την κρέμασα εδώ απλώς για να μην μου πέσει. Εγώ μπορώ να την έχω μέσα στην τσέπη μου ή οι κυρίες μέσα στην τσάντα σας και να πηγαίνετε στις δουλειές σας, να είναι σε απόσταση μισού μέτρου περίπου από το σώμα μας ή επάνω μας και αυτή η συσκευή να κάνει τη θεραπεία που ο γιατρός ή ο θεραπευτής μας έχει ορίσει και έχει βάλει σε αυτή τη συσκευή ειδικά για εμάς. Αυτή είναι η επανάσταση της Data Elis. Οι συσκευές βιοσυντονισμού που είναι μικρές, φορητές, ελαφριές και ασύρματες. Δεν αλλάζουν την καθημερινότητά μας. Ελάτε λοιπόν να γνωρίσουμε 3 τέτοιες συσκευές φορητές.
Η πρώτη λέγεται Data App. Το app προέρχεται από τη λέξη αντιπαρασίτ, αντιπαρασιτική λειτουργία, έχει ελληνική ρίζα. Και αυτή η συσκευή αντιμετωπίσει με επιτυχία όλα αυτά. 124 είδη από ιούς, 95 είδη από βακτήρια, 61 είδη από μύκητες, 31 είδη από πρωτόζωα και 33 είδη από έλμινθες του λικάκια. Με απόλυτη επιτυχία. Η συσκευή αυτή έχει χωρητικότητα μνήμης 20 προγραμμάτων. 20 προγράμματα, δεν χωράει 21, 20 χωράει. Και είναι επίτηδες φτιαγμένο έτσι, το 20. Θα μπορούσε να έχει 40, 80, 120. Αλλά εκεί θα μπαίναμε στον πειρασμό και θα προσπαθούσαμε να σκοτώσουμε όλους τους παρήσακτους που είναι στο σώμα μας από την πρώτη μέρα. Και εκεί θα γινόταν ζημιά στον οργανισμό μας. Το όριο λοιπόν των 20 μνημών είναι επίτηδες φτιαγμένο έτσι, ώστε η εξολόθρευση αυτών των παρασίτων κτλ. Να γίνεται σταδιακά, σιγά σιγά, ώστε να μην δημιουργήσουμε σοκ στον οργανισμό μας. Όμως, ο γιατρός μας ή ο θεραπευτής μας έχει στη διάθεσή του μία λίστα με πάνω από 1.700 συμπτώματα ή ασθένειες. 20 χωράνε εδώ μέσα. Αλλά ο γιατρός μας έχει λίστα με 1.700. Τι έβγαλε λοιπόν η διάγνωση για μένα, α, β, γ, δ. Αφαιρεί από τη μνήμη των 20 αυτά τα προγράμματα που δεν τα χρειάζομαι και προσθέτει αυτά τα συμπτώματα ή τις ασθένειες που εγώ χρειάζομαι. Και έτσι η συσκευή εξατομικεύεται. Γίνεται θεραπευτική, ειδικά για τις ανάγκες της δικές μου. Εκπληκτικό. Χωρίς χημικό φάρμακο αντιμετωπίζονται όλα αυτά, που είναι το βαθύ αίτιο όλων των συμπτωμάτων και των ασθενειών μας. Όμως αυτή η πρώτη συσκευή κάνει και κάτι άλλο, που μάλλον είναι πιο σημαντικό και από αυτό που μόλις σας αναπτύξαμε. Ποιο είναι το κάτι άλλο? Το κάτι άλλο είναι η αποτοξίνωση που πρέπει να γίνεται από τον οργανισμό μας. Η αποτοξίνωση, δηλαδή ο οργανισμός να μπορεί να έχει την ικανότητα να βγάζει τις τοξίνες που δημιουργήθηκαν μέσα στο τελευταίο 24ωρο. Ο οργανισμός μας κάνει έναν αγώνα δρόμου καθημερινά να μαζέψει τις τοξίνες που έχουν δημιουργηθεί σε διάφορα όργανα και αυτές τις τοξίνες να τις βγάλει έξω. Νομίζετε τα καταφέρνει πάντα? Όχι. Δεν τα καταφέρνει. Και η ύπαρξη των τοξινών στον οργανισμό μας είναι το αίτιο των ασθενειών μας. Μάλιστα, η επιστήμη έχει ορίσει και 6 στάδια τοξίκωσης του οργανισμού. Στο πρώτο και δεύτερο στάδιο ο οργανισμός τα καταφέρνει μόνος του. Λύνει τα προβληματάκια μόνος του. Στο τρίτο στάδιο και τέταρτο θέλει βοήθεια. Στο πέμπτο έχουμε 50-50 ότι μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα. Στο έκτο στάδιο τοξίκωσης, εκεί έχει γίνει μόνιμη ζημιά. Δεν μπορούμε να βοηθήσουμε με κανένα τρόπο. Απλώς εκεί ο βιοσυντονισμός προσφέρει μία ποιότητα ζωής. Να μην πονάμε, να κοιμόμαστε για να κοιμούνται και οι δικοί μας μέσα στο σπιτικό μας, εκεί είναι το τελευταίο στάδιο. Όμως το θέμα των τοξινών, δεν το λέω αυτό για να σας φοβήσω, έτσι. Να σας τονίσω μόνο το θέμα των τοξινών, πόσο σημαντικό είναι. Και κοιτάξτε και αυτή την πληροφορία. Κάθε μέρα ο οργανισμός μας καλείται να δομήσει 30 δισεκατομμύρια καινούργια κύτταρα. Που αυτό τι σημαίνει? Ότι 30 δισεκατομμύρια γερασμένα κύτταρα πρέπει να φύγουν από τον οργανισμό, να απομακρυνθούν. Αλλά ανάλογα αν είμαστε άντρας, γυναίκα και τι ύψος και κορμοστασιά έχουμε 60 έως 100 τρισεκατομμύρια κύτταρα που είναι φυσιολογικά, που λειτουργούν. Αλλά επειδή λειτουργούν, τι παράγουν? Απόβλητα. Και έτσι αυτά τα απόβλητα επίσης πρέπει να αφαιρεθούν από τον οργανισμό μας. Τα απόβλητα αυτά, μαζί με τα 30 δισεκατομμύρια γερασμένα κύτταρα, κάθε 24 ώρα πρέπει να φεύγουν. Και το σώμα τις περισσότερες φορές δεν μπορούν, δεν τα καταφέρουν. Εκεί λοιπόν χρειάζεται βοήθεια. Και η βοήθεια είναι φυσικά επαρκής ποσότητα νερού, γιατί μόνο με το νερό μπορούμε να βοηθήσουμε τον οργανισμό μας. Το μεγάλο βάρος πέφτει στο λεμφικό σύστημα, να αφαιρεί τις τοξίνες, αλλά όχι μόνο. Είναι και τα νεφρά μας, είναι το αίμα μας, έτσι, είναι το σηκώτη μας, είναι οι πνεύμονές μας, είναι το δέρμα μας. Ένας προσεκτικός διατροφολόγος δεν θα σας δώσει μόνο διατροφή, αλλά θα σας τονίσει ότι πρέπει να κάνετε ντουζ ή μπάνιο βουρτσίζοντας το δέρμα σας κάθε μέρα. Όχι απλώς για λόγους υγιεινής,
αλλά γιατί το δέρμα μας είναι το μεγαλύτερο όργανο που βοηθάει στην αποτοξίνωση του οργανισμού. Και πρέπει να το βοηθάμε αφαιρώντας τα νεκρά κύτταρα και αφήνοντάς του την ικανότητα να βγάζει τις τοξίνες που είναι να βγουν μέσα από το δέρμα. Έτσι λοιπόν, το λεμφικό και όλα τα άλλα συστήματα. Δηλαδή, τα νεκρά κύτταρα, εάν δεν τα αξίσουμε την ώρα που κάνουμε ντους, δεν αφήνουμε να αναπνεύσει ώστε να αποβάλει τις τοξίνες. Την επόμενη μέρα ή εκείνη τη μέρα. Και κάθε μέρα καλό είναι να... Υπάρχουν σχολές διατροφολογίας, φιλοσοφία εννοώ, τρόπο σκέψης στη διατροφολογία, που λένε όχι στο ντους. Με στεγνό το σώμα, βούρτσισμα. Στεγνό και η βούρτσα να μην είναι βρεγμένη, να είναι στεγνή, ώστε να φύγουν. Και μετά πες και κάνει ντους, έτσι. Αλλά ας μην πούμε σε τέτοιες ακρότητες και λεπτομέρειες, είναι όμως σημαντικό. Είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματός μας. Αν το απλώσουμε είναι τετραγωνικά ολόκληρα. Αυτό το δωμάτιο θα γέμισε. Όμως, το λεμφικό και η επαρκής ποσότητα νερού δεν είναι αρκετή η επαρκής ποσότητα νερού για να αποκτήσουμε κυταρική αποτοξίνωση, να πετύχουμε κυταρική αποτοξίνωση. Τι χρειάζεται? Χρειάζεται να ενεργοποιήσουμε την ικανότητα του σηκωτιού μας, των νεφρών, του λεμφικού και του αίματος να αφαιρέσουν τις τοξίνες από το σώμα μας. Εδώ έρχεται η σπουδαιότητα αυτής της πρώτης συσκευής της αντιπαρασιτικής. Γιατί εκτός από τα παράσιτα καταφέρνει να ενεργοποιήσει όλα αυτά τα όργανα. Το ύπαρ, τα νεφρά, το λεμφικό, το αίμα, να τα ενεργοποιήσει. Ξεσηκωθείτε, έχουμε καθαριότητα. Οι τοξίνες πρέπει να βγουν. Σηκωθείτε από τον καναπέ, αυτό τους λέει. Και τα ενεργοποιεί. Αλλά αν δεν πιούμε νερό, αυτή η ενεργοποίηση που θα κάνει πάει χαμένη και μπορεί να δουλέψει και ανάποδα. Αν αρχίσουμε ένα πρόγραμμα αποτοξίνωσης με την αντιπαρασιτική και δεν πίνουμε το νερό που θα μας συστήσει ο γιατρός μας, που είναι συγκεκριμένη ποσότητα, πόσο νερό πίνουμε την ημέρα? 30 ημέρα ένα κιλό. Βλέπετε τους διαβασμένους, είναι από τα προηγούμενα μυριστό, τα ξέρουν επειδή ήταν στο προηγούμενο. 30 ml ένα κιλό βάρους. Είμαι 80 κιλά. 3, 8, 24. 2,4 λίτρα νερό την ημέρα πρέπει να καταναλώνω. Αυτή είναι η απέτηση, έτσι. Και όχι όλο μαζί, μέσα στο διάστημα της ημέρας, λίγο, γουλιά. Εκεί έχει το καλό. Παρασύρονται αυτά που πρέπει. Εσύ θες να μου πεις να μην πίνεις νερό, ξέρω το πρόβλημά σου, άστο. Δεν πιάνει το επιχείρημα. Η ποσότητα αυτή, αν γίνει 5 λίτρα, θα κάνει ζημιά. Εκεί θα κάνει ζημιά. Έτσι. Εδώ το 30 ml ανά κιλό βάρους είναι η λογική ποσότητα για να πετυχαίνουμε το σωστό στον τομέα της αποτοξίνωσης. Εγώ πάρα πολλά νερά, αλλά το κάνω βέβαια χρόνια αυτό, μόνος μου. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Γιατί γενικά όλα θέλουν ένα μέτρο. Έτσι. Αυτό το μέτρο θέλω να ρωτήσω. Το μέτρο είναι αυτό. Τα 30 ml λοιπόν είναι το μέτρο. Είναι το μέτρο. Και λίγο παραπάνω να είναι δεν είναι καλό. Αν είναι πολύ παραπάνω. Έτσι. Απλώς δεν δουλεύει. Μπαίνει και βγαίνει. Δεν προλαβαίνει να δουλέψει στον οργανισμό. Δηλαδή όταν μετά βλέπεις ότι βγαίνουν και είναι καθαρά. Αυτό είναι ένδειξη όμως ότι... Δεν είναι καθαρά, είναι άσπρα. Γιατί δεν παρέξεραν τίποτα. Νερό είναι νερό έβγαλες. Θα κάνουμε σε μιας επόμενης Δευτέρας για ένα δεκάλεπτο μόνο για το θέμα του νερού. Να καταλάβουμε γιατί και το λίγο είναι πρόβλημα και γιατί και το πολύ είναι πρόβλημα. Να αναλύσουμε πώς τα κύτταρά μας έχουν τον εσωτερικό τους χώρο και έχουν και το χώρο τους εξωτερικά ανάμεσα στα κύτταρα. Και πώς αυτός ο χώρος είναι πολύτιμος, πώς δουλεύει και παράγει ενέργεια για το σώμα και τι κακό κάνει το υπερβολικό νερό. Θα το πούμε μια άλλη φορά. Έτσι λοιπόν, η συσκευή αυτή κάνει δύο καλά, κρατήστε τα. Το ένα είναι αποτοξίνωση σε κυταρικό επίπεδο και το δεύτερο είναι ότι εξολοθρέπει μικρόβια, παράσιτα, μικροοργανισμούς που δεν είναι μέρος του οργανισμού μας και πρέπει να αφαιρεθούν από τον οργανισμό μας. Η δεύτερη συσκευή από τις φορητές είναι ακριβώς ίδια, ίδιο μέγεθος κτλ. Μόνο εδώ η ονομασία του διαφέρει για να ξεχωρίζει μια συσκευή από την άλλη. Αυτή λέγεται ρύθμι. Έρχεται πάλι με ελληνική ρίζα αυτή η ονομασία από το ρυθμίζω. Επειδή αυτή η συσκευή επαναφέρει τα όργανα στη φυσιολογική τους λειτουργία, ακίνδυνα και ανώδυνα.
Τι σημαίνει? Λίγο μπερδεμένο, να ακούγεται. Γιατί το προηγούμενο που σας είπα, νομίζω ήταν λίγο πιο καθαρό. Τι κάνει η προηγούμενη συσκευή? Αποτοξίνωση και εξολοθρεύει μικρόβια παράστη. Ήταν λίγο πιο τετράγωνο. Εδώ τώρα, πώς μια συσκευή με συχνότητες επαναφέρει τα όργανα στη φυσιολογική τους λειτουργία. Πάμε να το πούμε για 2 λεπτά, και αυτό πόσο απλό είναι. Ας πάρουμε για παράδειγμα ένα τυχαίο όργανο, το σηκώτη μας. Το σηκώτη μας λοιπόν στη διάγνωση διαπιστώσαμε ότι είχε μέσα ένα σκουλικάκι, 1-2 βακτήρια, κάποιους ιούς, έτσι, και είχαν επιβαρύνει το ύπαρ μας. Τα σκουλικάκια τρώγανε τον ιστό κτλ. Αφήναν απόβλητα, είχε διαταραχθεί το σηκώτη μας. Από τη στιγμή που είχε διαταραχθεί, το σηκώτη μας είχε πάψει να εκπέμπει τη φυσιολογική συχνότητα που θα εξέπεμπε αν ήταν υγιές, αυτή τη μικρή την μπλε που βλέπετε εκεί, και λόγω της διαταραχής, που προήλθε από χύψη λόγους, η διαταραγμένη του ταλάντωση, η συχνότητα είναι αυτή, η κόκκινη. Παίρνουμε εμείς λοιπόν την προηγούμενη συσκευή, την αντιπαρασιτική, καθαρίζουμε το σηκώτη μας από ό,τι βρήκαμε στη διάγνωση. Μικρόβια, παράστα, σκουλικάκια, το καθαρίζουμε. Λαμπίκος. Νομίζετε ότι την επόμενη μέρα το πρωί αυτό το όργανό μας θα φύγει από τη διαταραγμένη συχνότητα, τη μεγάλη, που είχε για χρόνια και έχει μάθει αυτή να εκπέμπει και θα επανέλθει στη μικρή την άλλη μέρα το πρωί? Μερικές ολιστικές μέθοδοι λένε ότι όσα χρόνια είχα μία πάθηση, τόσους μήνες θέλω για να επανέλθει ο οργανισμός. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε τώρα να έχω 10-15 χρόνια κάτι και που μπορεί να το έχω και να μην έχω και συμπτώματα, να θέλω 10-15 μήνες για να επανέλθει η υγεία μου εκεί που θέλω. Τι κάνει λοιπόν η ρυθμιστική συσκευή? Κάθε μέρα στέλνει στο όργανο, στο σηκώτη που φέραμε για παράδειγμα, την φυσιολογική ταλάντωση. Και έτσι κάθε μέρα το καλυμπράρει, το εκπαιδεύει ότι δεν θα εκπέμπεις αυτή την ταλάντωση διαταραγμένη. Μάθε το παιδί είναι όπως το μάθεις. Μάθε το να εκπέμπεις την υγιή, τη φυσιολογική σου ταλάντωση. Και έτσι σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, το συγκεκριμένο μας όργανο που το έχουμε καθαρίσει από τα αίτια που το είχαν διαταράξει, αρχίζει τώρα να εκπέμπει τη φυσιολογική ταλάντωση. Εκεί πλέον έχουμε αρχίσει και πετυχαίνουμε ένα εξαιρετικό βαθμό υγείας για το όργανό μας και για εμάς επίσης, για το σύνολο του σώματός μας. Αυτή λοιπόν είναι η δουλειά της δεύτερης συσκευής. Να ανορθώνει, να διορθώνει τις ταλαντώσεις, τις συχνότητες των οργάνων μας που είχαν διαταραχθεί για χύψη λόγους. Αυτή η συσκευή, δείτε, μέσα από τα 20 και πλέον χρόνια που χρησιμοποιείται στα νοσοκομεία και στις κλινικές, στα δημόσια νοσοκομεία στη Ρωσία, ασθένειες που αντιμετωπίζει με επιτυχία. Νοσήματα καρδιαγγειακού, υπέρταση, στιθάνχη, ταχυκαρδία, είδημα, φλεβίτιδα, κυρσούς χωρίς επεμβάσεις. Παθήσεις των νεφρών, πιελονεφρίτιδα, κολικό του νεφρού. Κολικός είναι οι πέτρες δηλαδή. Πέτρες των νεφρών, ακόμα και αυτές που δεν σπάνε με τη λιθοτριψία. Δηλαδή, γιατί με τη συχνότητα. Κρατήστε, όχι ξέρω, δεν θέλω να. Όλα θέλω να απαντηθούν. Κρατήστε τα όμως, σας παρακαλώ. Γιατί μερικά θα απαντηθούν. Ακόμα και οι πέτρες που δεν σπάνε με λιθοτριψία, επειδή όπως σας είπα από την αρχή εδώ, ο βιοσυντονισμός, οι ταλαντώσεις επεμβαίνουν στη δομή του υλικού. Έτσι και αυτές τις πέτρες σιγά σιγά τις λιώνει, τις κονιορτοποιεί και φεύγουν από τον οργανισμό. Ουρολογικές παθήσεις. Να χαμογελάσουμε και εμείς οι κύριοι. Αδένομα του προστάτη, προστατίτιδα, υπερπλασία του προστάτη, τέρμα των υστέρι. Δεν χειρουργείται ο προστάτης, ακόμα και αν έχει φτάσει σε προκαρκινικό ή καρκινικό επίπεδο. Ο βιοσυντονισμός επαναφέρει. Και μην με ρωτήσετε για καρκίνους, μόνο θα σας πω ότι το 1934 η πρώτη ανακοίνωση για τον βιοσυντονισμό από τον ερευνητή που το ανακάλυψε το Ράιφ ήταν ότι θεράπευσε του καρκίνου. Γαστρεντερικές ασθένειες, ενδοκρινικές διαταραχές, ασθένειες αναπνευστικού συστήματος, βροχίτιδα, άσθμα, πνευμονία, πνευμονικό είδημα. Ξέρετε πόσα συμπτώματα η κλασική ιατρική τα ρίχνει πίσω από αυτές τις ταμπέλες. Βροχίτιδα, άσθμα, έτσι, βροχικό άσθμα κτλ. Πονοκεφάλους διαφόρων προελεύσεων, παθήσεις κεντρικού και περιφερειακού νευρικού συστήματος. Γυναικολογικές παθήσεις. Πρέπει να ανοίξουμε παρένθεση κάποια στιγμή, κάθε φορά λέμε θα το ανοίξουμε. Έτσι. Είναι ομοιώματα.
πολυκυστικές οθήκες. Νεαρά ζευγάρια δεν μπορούν να εκπληρώσουν το όνειρό τους να έχουν ένα παιδί. Γιατί ξέρουν ότι πρέπει να περάσουν από βαριές χημικές αγωγές, ενώ τα πράγματα είναι πολύ απλά. Και ξέρετε γιατί λέμε είναι απλά. Τι είναι τα εινομοιώματα, οι πολύποδες και οι κιστούλες, τι είναι? Κάτι που θα εκπλαγείτε όταν το ακούσετε από ανθρώπους που ασχολούνται όχι με κλασική ιατρική. Τι είπαμε προηγουμένως, ότι ο οργανισμός κάθε 24ωρο πρέπει να βγάζει έξω τις τοξίνες που έχουν δημιουργηθεί. Τα καταφέρνει? Δεν τα καταφέρνει. Όταν λοιπόν δεν τα καταφέρνει, επειδή ο οργανισμός ξέρει ότι οι τοξίνες είναι ασθένεια και θάνατος, πάει και δημιουργεί μια αποθηκούλα. Και τις τοξίνες που δεν μπορεί να τις βγάλει έξω, πάει και τις βάζει σε αυτή την αποθηκούλα. Αυτή η αποθηκούλα είναι η κίστη. Σε οποιοδήποτε μέρος του οργάνου. Είτε στις οθήκες που εμποδίζουν τη γέννηση ενός παιδιού, είτε στο στομάχι, είτε σε άλλα όργανα. Υπάρχει ένα εκπληκτικό βίντεο, ξέρω ότι μπορεί να μην το αντέχουμε όλοι να το δούμε, που βίντεο ανοιχτής καρδιάς, εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς, τον έχουν έτοιμο για μεταμόσχευση και την ώρα που ανοίγουν, βλέπουν την καρδιά όπως την είχαν δει στον υπέρηχο τεράστια, ότι έχει όγκο, και σκίζουν λιγάκι εκεί που νομίζουν ότι είναι ο όγκος και από μέσα αρχίζουν και βγαίνουν παράσιτα, σκουλίκια, και αρχίζουν και τα καθαρίζουν εκεί στην κάμερα μπροστά. Και μόλις τα καθαρίσουν έχει φύγει όλος ο όγκος. Δεν ήταν όγκος, ήταν αποθήκη που ήταν γεμάτη με σκουλίκια, με παράσιτα. Και σε ελάχιστο χρόνο τον ξαναράψαν, τον βγάλαν έξω χωρίς να κάνει ο άνθρωπος μεταμόσχευση της καρδιάς. Δεν είχε πρόβλημα. Δεν είχε πρόβλημα μεταμόσχευσης. Ήτανε αυτά τα παράσιτα. Ο οργανισμός λοιπόν για να επιβιώσει πάει και δημιουργεί τέτοιες κίστες για να είναι αποθηκούλες για τις τοξίνες που δεν μπορεί να βγάλει. Ή και για τα παράσιτα. Κάνει κίστες στα παράσιτα για να τα απομονώσει ενδεχομένως. Αυτό το κάνει κάπου αλλού. Αυτές είναι οι πέτρες της σχολής. Καταρχάς, τώρα βλέπετε, φεύγουμε από θεματάκι σε θεματάκι. Οι πέτρες της σχολής δεν δημιουργούνται στη σχολή. Το τραγικότερο λάθος που γίνεται είναι το κόψιμο. Γέμισε η σχολή σου πέτρες, κόφτη. Μα τι φταίει η σχολή? Η σχολή είναι μια αποθηκούλα. Από πού έρχεται το υγρό της σχολής και αποθηκεύεται? Από το σηκώτη. Πάμε λοιπόν εκεί να βρούμε τον αίτιο του προβλήματος. Το σηκώτη είναι που δημιουργεί το πρόβλημα πάντα. Και υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα με τις πέτρες της σχολής. Είναι ένα συγκεκριμένο ή δύο συγκεκριμένα σκουλικάκια που είναι στο σηκώτη και πηγαίνουν και στη σχολή. Και επειδή ο οργανισμός αναγνωρίζει ότι αυτό το σκουλικάκι είναι καταστροφικό, με το υγρό της σχολής πάει και το γεμίζει. Ό,τι κάνει για το μαργαριτάρι που ενοχλεί ο κόκκος της άμμου. Και πάει και το γεμίζει, το απομονώνει για να το σκοτώσει. Και αυτό είναι η πέτρα που δημιουργείται στη σχολή. Περνάμε από τη διάγνωση του βιοσυντονισμού και λέμε: έχεις πέτρες στη σχολή. Δεν αστείευεσαι. Και δεν αφαιρούνται. Προχθές έκανα. Υπέρηχο. Γιατί ο υπέρηχος δεν τις βρίσκει τις πέτρες της σχολής στο αρχικό του στάδιο? Γιατί ο υπέρηχος αναγνωρίζει το ίδιο υλικό με το υλικό της σχολής. Αυτό το περίπτωμα. Όταν αυτό είναι πολύ καιρό και αρχίσει να ασβεστοποιείται, τότε τη διαβάζει ο υπέρηχος. Έτσι λοιπόν, από αλλού ξεκινήσαμε και αλλού φτάσαμε. Πολύ μικρή παρένθεση. Οι πέτρες στη σχολή δυστυχώς δεν φεύγουν και αντιμετωπίζετε οι βαριές περιπτώσεις με χειρουργείο. Εκεί, μικρή παρένθεση, να μου απαντήσετε. Έχουμε λύσει μέχρι έναν βαθμό ώστε να μην αφαιρεθεί η σχολή? Είναι η πέτρα. Αυτό που ονομάσαμε πέτρα είναι ύλη. Ναι, αλλά είναι στη σχολή όμως. Είναι ύλη. Αφού είναι ύλη, ξέρουμε τη συχνότητα που εκπέμπει. Μπορούμε την ίδια συχνότητα να την γυρίσουμε πίσω και να την διαλύσουμε όπως πάμε και την πέτρα στα νεφρά. Μπαίνουμε στη δομή του υλικού. Έρχεται ένας φίλος ομοιοπαθητικός γιατρός, βιοσυντονιστής επίσης. Στη διάγνωση βρήκαμε πολλές πέτρες στη χολή. Λοιπόν, και μπήκε αμέσως το θεραπευτικό πρόγραμμα στη συσκευή του και έφυγε να πάει για κάποια δουλειά του στη Βόρεια Ελλάδα. Και 7 μέρες ψιλοϊπέφερε, είχε συνεχώς πονάκια. Αλλά καταλάβαινε, το έβλεπε. Τάκ, φεύγανε. Στις 7 μέρες που ξαναγύρισε και ξανακάναμε διάγνωση. Στην ουρήση το έβλεπε αυτό? Ναι.
Όλα από εκεί φέρνουν. Και στα κόπρανα επίσης. Και στα δύο. Αυτό επειδή τα νεφρά συνήθως είναι. Και στα κόπρανα. Δεν ήξεραν πολύ. Δεν είμαι γιατρός. Δεν πειράζει. Μερικοί μας τα καλύτερα. Θα σας κρατήσουμε. Λοιπόν, στις 7 μέρες δεν είχε πέτρες στη χολή. Είχαν καθαρίσει σε 7 μέρες. Ναι, δεν το λέμε για το απίστευτο. Μπορεί σε κάποιον να κάνει 15 μέρες. Να κάνει 1 μήνα. Το θέμα είναι ότι καθαρίζει χωρίς επέμβαση. Σώζουμε τη χολή. Ξέρετε τι είναι να ζήσουμε μια ζωή χωρίς χολή? Πόση χολή χρειαζόμαστε για τα γεύματά μας την ημέρα? Υγρό χολής. Όταν τρώμε, είναι εντολή ο εγκέφαλος. Έφαγε. Στείλ του υγρό της χολής στο δεκαδάκτυλο για την πέψη. Πόσα θέλουμε? Ποσότητα 2 με 2,5 λίτρα χολή την ημέρα. 2 με 2,5 λίτρα χολή την ημέρα. Πόσο παράγει το σηκώτη? Ανά ώρα παράγει ένα φιτζανάκι του καφέ, του ελληνικού καφέ, του μικρού. Όταν λοιπόν τρώμε, τι χολή δέχεται ο δωδεκαδάκτυλος και το σύστημα της πέψης? Ελάχιστη ποσότητα χολής. Γιατί δεν έχουμε την αποθήκη, την έχουμε αφαιρέσει. Καταλαβαίνετε τι πρόβλημα πέψης έχουμε μετά για μια ζωή? Πάμε λοιπόν όχι στο μαχαίρι. Να καθαρίσουμε τη χολή και να τη διατηρήσουμε, όπως και όλα τα άλλα όργανα μας. Οι παρενθέσεις σας είναι μια μεγάλη, σας παρακαλώ μην ξαναλέσετε παρένθεση. Ένα πρόγραμμα αυτής της συσκευής, ένα πρόγραμμα που λέγεται Anti-Pain, κατά του πόνου. Αντιμετωπίζει αποτελεσματικά 17 είδη πόνου, από όπου και αν προέρχονται οι πόνοι. Εδώ δεν είναι θεραπευτικό φυσικά το πρόγραμμα. Επεμβαίνει στο κέντρο του πόνου, ακριβώς ότι κάνει ένα παυσίπονο. Αλλά δεν έχουμε πάρει χημικό φάρμακο. Με τις παρενέργειες που έχει. Αν διαβάσετε το Παναντόλ, δεν θα το ξαναπάρετε. Μην πω για ασπιρίνη. Λόγω των παρενεργειών. Ναι, 2 σελίδες παρενέργειες. Οι αντενδείξεις του Παναντόλ, της παρακεταμόλης. Σελίδες. Το Δεπών, Ναι, Δεπών Παναντόλ δεν είναι εδώ κάποια εταιρεία, έτσι. Είναι η παρακεταμόλη, είναι το χημικό. Άλλο εκπληκτικό πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα αποτελεσματικό στην αϊπνία. Μια κυρία μας λέει, τίποτα από όσα μου είπατε να μην κάνει. Αν κάνει αυτό μόνο είναι η συσκευή που χρειάζεται. Το ποσοστό των ατόμων που υποφέρουν και χαλάνε την ποιότητα της ζωής τους και την υγεία τους από έλλειψη ύπνου, καλού ύπνου, είναι όλο και μεγαλύτερο. Και το εκπληκτικότερο πρόγραμμα είναι το αντιστρες. Το εκπληκτικότερο. Γιατί δεν μιλάμε απλώς για το στρες από ένα δυσάρεστο τηλεφώνημα, έναν καυγά που κάναμε, μας κλείσαν και παραλίγο να τρακάρουμε κτλ. Που και αυτά στρες είναι και εκεί δουλεύει εκπληκτικά. Αλλά μιλάμε για το στρες που έχει δημιουργηθεί στον οργανισμό μας επί πολλά χρόνια από σοβαρά θέματα. Μολυσμένο περιβάλλον, μολυσμένη διατροφή, η χορύπανση, που είναι σοκαρίσματα, στρεσογόνοι παράγοντες για τον οργανισμό, που δημιουργούν πρόβλημα στην υγεία μόνο αυτοί οι παράγοντες, χωρίς παράστα μικρόβια κτλ. Το πώς λειτουργεί. Και αυτό και το προηγούμενο. Να σας πω κάτι, δεν θα πούμε σε τεχνικές λεπτομέρειες, αλλά από το πρώτο βράδυ που έχετε τη συσκευή θα κοιμηθείτε. Από το πρώτο. Όχι κάτσε να δούμε 2-3 μέρες, 5 ένα συνέδριο, από το πρώτο βράδυ. Η Άρτεμις ξέρω τι θα μου πει, γι' αυτό το πω πριν το πει η Άρτεμις. Ένας φίλος μας πήγε ένα τριήμερο στο χωριό να δει τους δικούς του και η γιαγιά του 92, αν δεν κάνω λάθος, πολλά χρόνια τώρα κοιμάται 2 ώρες μόνο το βράδυ. Ο πατέρας του την πειράζει, λέει: εμείς δεν χρειαζόμαστε σκύλο, έχουμε τη γιαγιά. Αφού δεν κοιμάται ποτέ, ποιος θα έρθει κανείς εδώ, έτσι. Πήγε λοιπόν ο φίλος μας το βράδυ, καληνύχτα η γιαγιάκα, καλό ξημέρωμα, αφήνει τη συσκευή δίπλα στο κομμωδίνο της. 6 ώρες η κουβέντα. Το δεύτερο βράδυ, άντε γιαγιά, καλό ξημέρωμα, την ξαναφύγει. 6 ώρες η κουβέντα. Την άλλη μέρα το πρωί ο πατέρας του έπαιρνε τον καφέ, λέει στη μάνα του φίλου μας: να πάμε τη γιαγιά στο γιατρό. Γιατί κάτι έχει, κοιμάται πολλές ώρες. Τίποτα δεν έχει, θα σου εξηγήσει ο γιος του τι έκανε. Έτσι λοιπόν, έτσι λίγο για να το διασκεδάσουμε, αλλά είναι πραγματικό γεγονός. Από το πρώτο βράδυ που έχουμε τη συσκευή, επενεργεί και ηρεμεί, χαλαρώνει, κοιμόμαστε. Επειδή σας είπαμε προηγουμένως ότι οι συσκευές αυτές και η μία και η άλλη έχουν συγκεκριμένο αριθμό από μνήμη προγραμμάτων που δέχονται, αλλά ο γιατρός μας έχει 3.600 προγράμματα στη διάθεσή του για τις 2 συσκευές, να σας δείξουμε πώς τα φορτώνει. Είναι αυτό το εργαλειάκι, από τη μία πλευρά μπαίνει σε ένα απλό κομπιούτερ, εκεί ο γιατρός βλέπει όλη τη λίστα με τα συμπτώματα, διαλέγει αυτά
που χρειάζονται για εμάς, από την άλλη πλευρά είναι συνδεδεμένη η συσκευή μας. Αυτά που χρειαζόμαστε εμείς τα φορτώνει στη συσκευή, είναι τα προγράμματα που εμείς χρειαζόμαστε σύμφωνα με τη διάγνωσή μας, την πήραμε για ένα μήνα έχουμε το πρόγραμμά μας, το οποίο θα επενεργεί θεραπευτικά για τα προβλήματα που εμείς έχουμε. Και ερχόμαστε και στην τρίτη συσκευή, τη φορητή, για να τελειώσουμε. Η τρίτη συσκευή λέγεται Data Cosmo. Αυτή είναι συσκευή αισθητικής. Οι περισσότερες κυρίες χαμογελούν, δεν ξέρω γιατί. Δεν είπα κάποιο αστείο, για τη συσκευή Data Cosmo είπα. Γιατί χαμογελάτε? Επειδή ξέρουμε τα αποτελέσματα. Α, μάλιστα. Βοηθάει λοιπόν στην αντιγύρανση και στη λίανση των λιπίδων. Αυτή η συσκευή, η Data Cosmo, έχει δύο τμήματα. Έχει το βασικό τμήμα που δουλεύει με τον βιοσυντονισμό και με ένα καλωδιάκι έχει ένα έξτρα εξαρτηματάκι που εδώ μπροστά βλέπετε έχει κάποιες έγχρωμες λαμπίτσες οι οποίες δουλεύουν με τη μέθοδο της κβαντικής, παλόμενο φως. Και στο πρόγραμμα που είναι για τη λίανση των ρητίδων, αυτό το εξαρτηματάκι, ενώ κρατάμε τη συσκευή κοντά μας, το βιοσυντονισμό το βασικό, με αυτή τη συσκευούλα περνάμε πάνω από το πρόσωπό μας με κάποιες απλές κινήσεις που μας περιγράφει εκεί ένα σχεδιάκι. Και μέσα σε 20 λεπτά διαπιστώνουμε, χωρίς να ακουμπάμε το πρόσωπο, απλώς κοντά, στο μισό πόντο, στον ένα πόντο, περνάμε το εξάρτημα αυτό. Και σε 20 λεπτά διαπιστώνουμε ότι οι ρητίδες του προσώπου μας δεν έχουν εξαφανιστεί, αλλά δεν είναι χαρακές. Έχουν αμβληνθεί, έχουν λιανθεί. Και βέβαια μετά από 48 ώρες αυτό το αποτέλεσμα φεύγει. Επανέρχεται η προηγούμενη κατάσταση. Αν όμως γι' αυτό όμως η συσκευή είναι φορητή, μπορώ να την έχω σπίτι μου, την κάνω κάθε μέρα, τη θεραπεία αυτή, την αγωγή αυτή, και από τις 20 μέρες και μετά το αποτέλεσμα αρχίζει και γίνεται μόνιμο. Όχι ότι σταματάω στις 20 μέρες, συνεχίζω. Απλώς αρχίζει το αποτέλεσμα και γίνεται μόνιμο. Και εδώ σας δείχνω μία απλή φωτογραφία. Δηλαδή μπορείτε να δείτε αυτό εδώ που είναι πολύ εμφανές, πώς έχει αμβληνθεί. Επίσης εδώ μπορείτε να δείτε τους κύκλους κάτω από τα μάτια. Όποτε κάνουμε το μισό πρόσωπο δεν έχει υπάρξει μία περίπτωση, μία κυρία να μην έχει δει αυτή την τεράστια διαφορά. Στο μισό πρόσωπο. Το μισό φτιάξαμε, το μισό είναι όπως παλιά, για να βλέπουμε, να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης. Τι κάνει αυτή η συσκευή, πώς φέρνει αυτό το εκπληκτικό αποτέλεσμα στην όψη μας? Φυσικά, επαναφέρει ελαστίνη και κολαγόνο. Τις στήλες του κολαγόνου τις ενεργοποιεί. Αλλά αυτό δεν είναι το πραγματικό μυστικό της. Το πραγματικό μυστικό της είναι αυτό. Ρυθμίζει και τονώνει θηροειδή, νεφρά, σηκώτη, πάγκρεας, σπλήνα, καρδιαγγειακό, ενδοκρινικό και νευρικό σύστημα. Είναι πλέον εδώ και πολλά χρόνια διαπιστωμένο από την ιατρική επιστήμη μας ότι οι περισσότερες ρητίδες του προσώπου μας, εκτός από μερικές που είναι εκφραστικές, να εγώ κάνω μια εκφραστική τώρα. Αυτό εδώ δεν μπορώ να το δεις. Είναι εκφραστικές οι ρητίδες. Οι υπόλοιπες ρητίδες μας όμως είναι αποτέλεσμα διαταραχής κάποιου εσωτερικού οργάνου. Και όπως στη ρεφλεξιολογία ξέρουμε ότι παλάμες και πατούσες έχουμε απολύξεις οργάνων, έτσι έχουμε και στο πρόσωπο. Όταν λοιπόν με το τμήμα της κβαντικής περνάμε αυτό το κομμάτι πάνω από το πρόσωπο, επενεργούμε στις απολύξεις εσωτερικών οργάνων, τα διορθώνουμε, τα τονώνουμε και έτσι όταν το εσωτερικό όργανο επανέρχεται, το εξωτερικό σημάδι που έδειχνε τη διαταραχή του οργάνου φεύγει. Και έτσι η ρητίδα που είχαμε τώρα από τη διαταραχή του εσωτερικού οργάνου δεν υπάρχει πλέον, γιατί φτιάξαμε το εσωτερικό όργανο. Αυτό είναι το πραγματικό μυστικό αυτής της συσκευής. Και βέβαια εδώ έχει και ένα εκπληκτικό πρόγραμμα, το νούμερο 15, όσοι δεν το έχετε ανακαλύψει, που είναι για την όραση. Εκεί, κάνοντας απλές κινήσεις δίπλα στο οπτικό νεύρο, από τη μία πλευρά και από την άλλη, σύντομα βλέπουμε τεράστια διαφορά στην όρασή μας. Τα στατιστικά της εταιρείας λένε ότι από 65% και σε πολλές περιπτώσεις μέχρι 100% διαφορά στην όρασή μας, βελτίωση της όρασής μας. Αυτή η συσκευή δεν είναι μόνο για κυρίες. Είναι και για κυρίους. Ξέρετε στην αγορά ότι τα καλλιτικά πλέον δεν είναι μόνο για τις κυρίες. Είναι και για τους κυρίους. Έτσι λοιπόν έχουμε αρχίσει και εμείς και προσέχουμε λίγο την εμφάνισή μας και η στατιστική της εταιρείας λέει ότι το 65% των συσκευών που πουλήθηκαν τις αγόρασαν άντρες. Τώρα αν ήταν για να τις κάνουν δώρο στις κυρίες ή αν τις κρατήσαν για τον εαυτό τους, αυτό δεν το έχουμε διερευνήσει. Έτσι λοιπόν με τη χρήση αυτών των φορητών συσκευών μπορούμε να απολαύσουμε με τη μέθοδο του βιοσυντονισμού
καλή υγεία, ευεξία. Να είμαστε καλά, να νιώθουμε καλά και να φαινόμαστε και καλά. Έτσι, για ελάχιστα δευτερόλεπτα να σας πούμε ότι η εταιρεία Detalis έχει 5 διπλώματα ευρεσιτεχνίας στη Ρωσία, 2 στην Αμερική και ένα διεθνές δίπλωμα σε πάνω από 78 χώρες, ώστε να μην μπορεί να αντιγραφεί για πολλά χρόνια το σύστημά της λειτουργίας του βιοσυντονισμού με ασύρματο τρόπο. Και επίσης έχει ένα χρυσό μετάλλιο από τη Ρωσική Ακαδημία Θετικών Επιστημών για τη βελτίωση της υγείας στη χώρα αυτή, ένα μετάλλιο χρυσό από το Μετσνικοφ, κάτι σαν το λιμωδόν το δικό μας, επειδή αυτές οι συσκευές έχουν 100% αποτελεσματικότητα στα λιμώδη νοσήματα. Ένα άλλο μετάλλιο τώρα από το Υπουργείο Υγείας για τη συνεισφορά στην εθνική υγεία και ένα χρυσό μετάλλιο γιατί είναι ανάμεσα στα 10 καλύτερα τεχνολογικά επιτεύγματα της χώρας αυτής. Εδώ σας δείχνουμε τις φωτογραφίες επωνύμων ακαδημαϊκών γιατρών που προείστανται στα δημόσια κρατικά νοσοκομεία, που επί μία 20ετία χρησιμοποιήθηκαν οι συσκευές Detalis και μας αναφέρουν τους τομείς που χρησιμοποιήθηκαν και τα αποτελέσματα τα θεραπευτικά που είχαν. Αυτά τα βίντεο είναι στη διάθεσή σας, με ελληνικούς υπότιτλους. Το άτομο που σας κάλεσε εδώ απόψε θα σας βοηθήσει να ανατρέξετε στο ίντερνετ, να τα παρακολουθήσετε με προσοχή γιατί είναι αρκετά και η πληροφορία είναι πάρα πολύ, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα, να δείτε σε ποιους τομείς κλινικά αποτελέσματα αποδεικνύουν ότι ο βιοσυντονισμός έχει και σωστή διάγνωση, αλλά επίσης και σωστή θεραπεία. Υπάρχουν κάποια ερωτήματά σας που σας έκοψα προηγουμένως και θέλετε να ρωτήσετε? Βεβαίως, ελεύθερη. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Να είστε καλά. Κάποια ερωτήματα που θέλετε, παρακαλώ. Αυτό με τις πέτρες, ο μπαμπάς πριν μια εβδομάδα έκανε εγχείρηση λέιζερ. Σύμφωνα με αυτά που είπατε, θα ξαναβγάλει πέτρες, δηλαδή το χρειάζεται αυτό το μηχάνημα. Άσχετο για όλα τα άλλα, για το συγκεκριμένο. Τι ήταν οι πέτρες, σύμπτωμα ή αίτιο? Σύμπτωμα. Αποτέλεσμα. Άρα το αίτιο το βρήκαμε, σας το είπανε? Όχι, βέβαια. Οπότε θα ξαναδημιουργηθεί. Μα δεν τους ενδιαφέρει. Δεν τους ενδιαφέρει. Πώς θα το Οπότε πρέπει να αναζητήσετε το αίτιο να μην ξαναγίνουν οι πέτρες. Είναι κάποιο σκουλικάκι, είναι κάποιο βακτήριο που δημιουργεί εκεί λάσπη και η λάσπη μετά γίνεται πέτρες. Το αίτιο δεν το έχετε βρει. Όχι. Πρέπει συνεπώς να το αναζητήσετε. Πάρτε την πληροφορία αυτή και αξιοποιήστε την. Παρακαλώ. Πέτρες είναι το δέντρο που πρέπει να κάνει μπάνι. Και πρωί και βράδυ. Και μεσημέρι. Όποτε αποφασίσετε εσείς, δεν έχει ιδιαίτερο. Κάτι είπατε και σας έκοψα. Αναζωογονεί όλα τα όργανα. Αλλά και εγώ έχω κάνει εξέταση. Εμείς δεν κάνουμε εξέταση στις πέτρες. Δεν παίρνουμε την πέτρα. Αλλά να βρούμε την αιτία έτσι δεν είναι. Σωστό. Αλλά δεν τα είχα πάει να σε Σωστό. Παρακαλώ. 2 ερωτήματα έχω. Επειδή μπερδεύτηκα λίγο, είναι πολλά τα μηχανάκια δηλαδή? Είναι 3. Τα βασικά, αν αφαιρέσουμε το τρίτο που είναι αισθητικής, που δείξαμε στο τέλος για το πρόσωπο κτλ. Αφαιρέστε το αυτό, αφήστε το. Τα καθαρά θεραπευτικά είναι 2. Το πρώτο, το αντιπαρασιτικό, που κάνει αποτοξίνωση και εξαφανίζει μικρόβια, παράσιτα, σκουλικάκια κτλ. Και το δεύτερο, που είναι ίδιο αλλά με άλλες συχνότητες, που επανορθώνει τις συχνότητες των οργάνων. Επαναφέρει την καλή λειτουργία των οργάνων. Άρα είναι απαραίτητο να πάρει κανείς. Άρα δεν πάρει και τα 2. Δεν θα σας απαντήσω. Ξέρετε γιατί? Να σας πω γιατί δεν θα σας πω. Γιατί αν σας πω, θα γίνω πολιτής συσκευών. Πρέπει λοιπόν να κάνετε τη διάγνωση του βιοσυντονισμού, να δούμε τι πραγματικά χρειάζεστε εσείς. Σε μερικές περιπτώσεις μόνο το πρώτο, το αντιπαρασιτικό, αρκεί. Σε μερικές περιπτώσεις δεν χρειαζόμαστε το αντιπαρασιτικό, χρειαζόμαστε επειγόντως το δεύτερο, να ανορθώσουμε τα όργανα. Και σε αρκετές περιπτώσεις χρειαζόμαστε και τα 2. Αλλά αυτό θα το αποφασίσετε εσείς μετά τη διάγνωση βιοσυντονισμού, που εκεί αυτό που θα σας προτείνουμε, ότι θέλετε την πρώτη συσκευή, θέλετε τη δεύτερη συσκευή, θέλετε και τις 2 συσκευές, θα το καταλαβαίνετε.
Θα το καταλαβαίνετε. Ξέρετε τι όμορφες που είναι και οι δύο μαζί, με διαφορετικό χρωματάκι είναι, ναι. Ναι, αλλά αυτό σοβαρά τώρα. Μπορείς και τις δύο ταυτόχρονα ή να αλλάξει τη χρήση. Χρησιμοποιούμε και τις δύο συσκευές μέσα στο 24ωρο, αλλά όχι ταυτόχρονα, γιατί η μία συσκευή εκπέμπει FM και η άλλη εκπέμπει μεσαία. Άμα τις βάλουμε και τις δύο θα το τρελάνουμε. Αυτοκίνητο με δύο τιμόνια. Τελειώνουμε το πρόγραμμα της πρώτης συσκευής και αφού τελειώσει περνάμε στη δεύτερη συσκευή μέσα στο ίδιο 24ωρο. Δεν τελειώσατε, ναι. Είπατε πριν ότι θα μας πει ο γιατρός και σύμφωνα με το τι θα μας πει θα βάλουμε το πρόγραμμα για να το φτιάξουμε. Εννοούμε δηλαδή ότι αυτά τα μηχανάκια είναι για να θεραπεύουν, όχι για να ανιχνεύουν. Όχι. Η ανίχνευση, η διάγνωση γίνεται μόνο από το θεραπευτή μας που είναι βιοσυντονιστής ή το γιατρό μας που είναι βιοσυντονιστής και έχει τη μεγάλη συσκευή. Έτσι, αυτά είναι καθαρά θεραπευτικά. Πρέπει να το έχει κάνει κάποιος άλλος με ένα μεγάλο μηχάνημα. Και μετά αυτό θεραπεύει. Παρακαλώ. Κάποιες πατήσεις είναι λίγο ιδιαίτερες. Παραδείγματος χάρη, επειδή αναφερθήκαμε και στα μάτια, το είδημα της οχράς κοιλίδας μπορεί να τα ανιχνεύσει το μηχάνημα. Φτάνει και σε τόσο λεπτομερία κατεύθυνση. Τα μηχανάκια αυτά, σε αυτή την περίπτωση, έχουν κάποια δράση, γιατί είπατε ότι οι δράσεις τους είναι σχετικά καλές όσον αφορά το οπτικό νεύρο κτλ. Στο εκπληκτικό αποτέλεσμα και στο θέμα των ματιών, γιατί πάμε και βρίσκουμε το αίτιο. Το αίτιο της οχράς κοιλίδας ή οι άλλες παθήσεις των ματιών, τις περισσότερες φορές, στη συντριπτική πλειοψηφία, είναι ένας συγκεκριμένος ιός που λέγεται κύτταρο-μεγαλοϊός, είναι της οικογένειας των ερποϊών, και ο οποίος καταστρέφει οπτικό νεύρο ή ακουστικό νεύρο. Πάμε λοιπόν, τον καθαρίζουμε και σταματάμε τη ζημιά. Ή είναι ένα ή δύο σκουλικάκια που κάνουν αυτή τη ζημιά. Πάμε στο αίτιο. Δεν υποσχόμαστε ότι μπορεί να επανέλθει η όραση πλήρως, αλλά σταματάμε τη ζημιά εκεί. Πάντα είναι το αίτιο που αναζητούμε. Τι το προκάλεσε. Πού βρίσκουμε την διαγνωστική? Και το ζάχαρο. Και το ζάχαρο. Αλλά τι προκαλεί το ζάχαρο. Φτάνουμε μερικές φορές στην ίδια πηγή. Κάτι άλλο. Πού βρίσκουμε τους διαγνωστές για βιοσυντονιστές? Οι βιοσυντονιστές που χρησιμοποιούμε φροντίζουμε να είναι έμπειροι και το άτομο το οποίο σας έχει καλέσει εδώ απόψε έχει την πληροφορία και θα σας βοηθήσει και θα σας κατευθύνει. Το κόστος να ξέρετε ότι είναι γύρω στα 80 ευρώ σε όποιον επιλέξετε και με 80 ευρώ γίνεται μία διάγνωση που είναι σαν να περάσαμε σε πάνω από 12 ειδικότητες γιατρών. Σε γενικό τσεκάπ. Δηλαδή γίνεται διάγνωση ότι υπάρχει τα πάντα. 12 ειδικότητες γιατρών, παρακαλώ. Εφόσον λοιπόν έχει πάει στο διαγνωστή βιοσυντονιστή, εμάς τι μας χρειάζεται. Αυτός δηλαδή ο βιοσυντονιστής, διαγνωστής, που είναι γιατρός, από το καταλαβαίνω, ή επιστήμονας άνθρωπος. Έτσι. Εμάς τι μας χρειάζεται. Δηλαδή, εκείνος δεν μπορεί να δώσει τη λύση. Αυτός θα κάνει τη διάγνωση. Θα σας πει. Γιατί να κάνει μόνο τη διάγνωση. Τι να κάνει. Δηλαδή, συνήθως. Για τη θεραπεία λέτε. Προσέξτε. Είπα προηγουμένως ότι οι συσκευές οι μεγάλες που είναι για τους γιατρούς κάνουν διάγνωση και κάνουν τη θεραπεία. Τι ήταν το πρόβλημα μέχρι σήμερα και μας τόλισαν οι συσκευές αυτές οι φορητές. Ότι όταν ο γιατρός μας, ο βιοσυντονιστής ή ο θεραπευτής μας δεν χρειάζεται να είναι γιατρός της κλασικής ιατρικής. Πρέπει να ξεφύγει η νοοτροπία μας από αυτό. Αυτό εδώ είναι μια ολιστική μέθοδος. Ο διαγνώστης λοιπόν, τι πρέπει να μας πει, βρήκαμε α, β, γ, δ πραγματάκια. Πρέπει να έρχεσαι 2 φορές την εβδομάδα στο ιατρείο μου, να κάνουμε 10, 15, 20 συνεδρίες για να λύσουμε αυτά τα θέματα που βρήκαμε. Τι στοιχίζει η συνεδρία? 30 ευρώ. Παίρνουμε χαρτί και μολύβι, κάνουμε το σύνολο, λέμε άστο. Ή αρχίζουμε και στην πορεία το σταματάμε και δεν έχουμε αποτέλεσμα. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε και λέμε, βρήκαμε τι έχουμε, θα δώσω τα χρήματα που θα ήταν για να γίνουν αυτές οι συνεδρίες που θα ήταν μόνον για μένα, όχι για τα άλλα μέλη της οικογένειας, και μόνον για μία περίπτωση που έχω να αντιμετωπίσω τώρα, μία αγωγή σε 20 συνεδρίες,
Και θα δώσω αυτά τα χρήματα και ίσως λίγα παραπάνω και θα πάρω αυτή τη συσκευή, η οποία θα είναι ένας γιατρός μες στο σπίτι μου για πάντα. Επαναλαμβανόμενες αγωγές, δηλαδή σήμερα έχω να λύσω αυτό. Ναι, αλλά αύριο μπορεί να λύσω κάτι άλλο. Αλλά αύριο μπορεί να έχω ένα θέμα και με τη γυναίκα μου. Έχω και τα μικρά μου παιδιά, τα οποία γυρίζουν από τον παιδικό σταθμό ή από το σχολείο και είναι μέσα στις ιωσούλες. Ένα κόστος μία φορά στη ζωή μου και έχω ένα γιατρό εκεί. Πάλι να προσθέσω κάτι, συγγνώμη. Επειδή μία φορά εγώ έχω περάσει από έναν βιοσυντονιστή ομοιοπαθητικό, ο οποίος έκανε έλεγχο στα όργανα με ένα μηχάνημα. Την ίδια εκείνη ώρα υπάρχει ένα πρόγραμμα στο μηχάνημα του που σου καταγράφει τι πρέπει να κάνεις. Τι πρέπει να πάρεις, τι πρέπει να τρως, τι δεν πρέπει να τρως, ποια όργανα σου κινδυνεύουν, τι χρώμα είναι, πώς θα είναι, πόσο θα αντέξουν, τι πρέπει να κάνεις. Δεν το κάνουν αυτό όλοι οι βιοσυντονιστές. Αυτός είναι ο βιοσυντονιστής. Όχι, ότι εφόσον στο λέει, αυτό λέω, εφόσον στο λέει εκείνος, μετά κάποιος έχει την ανάγκη να έρθει σε εμάς, αν έχουμε το μηχανική. Δεν θα έρθει σε εμάς, δεν καταλάβατε. Εσείς που σας έκανε τη διάγνωση και σας είπε έχετε 10 προβλήματα, πώς θα τα λύσετε? Πρέπει να πάτε στο γιατρό. Θα τρως αυτό, θα κάνεις εκεί. Όχι, ο βιοσυντονισμός δεν είναι διατροφή, εσείς κάτι άλλο κάνετε. Εσείς κάνατε το τεστ της ανεξίας. Μπορώ να μιλήσω παρακαλώ. Εγώ το όνομα μου είναι Σπύρος Πιθούλκας. Έχω πρόβλημα πανταλόνι, κατουρίτικο. Λοιπόν. Κύριε Πιθούλκα, σας ακούμε. Είμαι γιατρός, χειροπράκτορ. Γνωστός σε όλη την Ευρώπη, παντού, σε όλο τον κόσμο. Πριν 2,5-3 μήνες προέκυψε ένα πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα. Πήγα και έκανα ένα check-up με το μηχάνημα που λέμε τώρα και μου βρήκανε πολλά προβλήματα. Τι στον εγκέφαλο, αν τα διαβάζατε θα είχατε μείνει την ώρα. Λοιπόν, ήρθα εδώ πέρα, στην κυρία Κούλα, μάλιστα, που είναι Κούλα. Πήγα, άκουσα την παρουσίαση και τα πήρα και τα δύο αμέσως. Έχουν περάσει τώρα 2,5 μήνες, είμαι τελείως καλά. Οι φίλοι μου που είναι γιατροί περισσότεροι μου είχαν δώσει αντιβιωτικά, που δεν τα είχα πάρει, θα είχα πεθάνει τώρα. Δεν πήρα ούτε μία σπίτι. Όταν μίλαγα, τώρα δεν το κάνω εγώ να κάνω διαφήμιση. Καταλάβατε, όταν μίλαγα είχα 10 σωλοτήρια. Τώρα δεν έχω τίποτα. Γι' αυτό το παρακολουθώ και προσπαθώ να βοηθήσω τους 5 φίλους που έχουν την πρόβλημα να το λύσουν. Αν θέλουν. Ευχαριστώ πολύ. Πιθούλκα στο ψηλό. Τώρα επιμέρους ερωτησούλες θα τις λύσουμε στη διάρκεια του διαλύματος μεταξύ μας. Θα ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας, για την προσοχή σας και θα έχετε και τα κινητά σας καλυμμένα. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Γιατί εκτός